Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και από εμάς. Ονομαζόμαστε Άννα Μαρία Κοσμόγλου. Λουκία Συνοδεινού. Δουλεύουμε στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε στους απόψινούς διαλόγους. Θα προσπαθήσουμε. Με μεγάλη προσπάθεια. Jai Huandu Yuandan Jihou, Jinwan, Womanyo, Shanghai, Jai Stavros Niarchos, Jin Jin Hue, Wenhua Zhongshin, Gongtong, Yinlai, Qinchun, Jiajie. Απόψε, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος γιορτάζει για δεύτερη φορά, μέσα σε ένα μήνα, την άφηξη του νέου έτους. Σε συνέχεια και των εορταστικών εκδηλώσεων που φιλοξενήθηκαν εδώ, στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, την παραμονή της Πρωτοχρονιάς. Zhang Shouwei, Hao Shi, Zhang Xuan, Xinlian Huanqin, Gan Shi, Zhu Shi, Qi Shi Zhuke, Woman Hui Shuo, Guo Zhu, Gan Kai Wan Qian, Woman Zhang Wan Wei Lai, Xin Shan Hao Mai. Η πρώτη μέρα του χρόνου αποτελεί μοναδική ευκαιρία για διπλή γιορτή, καθώς εξυπηρετεί και ένα διτό ρόλο. Αφενός μας προσφέρει τη δυνατότητα να κάνουμε ανασκόπηση της χρονιάς που πέρασε και αφετέρου να κάνουμε σχέδια για το μέλλον. Jinwan, Woman Ichi Huigu, SNF, Jae Zhongguo, Iwan Da Qishang, Kongyi Huodong, Chong R. Lili Banian, Janan Xin, Dijang Ho Da Jinji Jiuyuan, Dao, Wu Simon Fraser, Da Shui He Zhuo, Jin Xin Da Yin, Shi Han, Yu Yuan, Zhang Yi, Wenhua Jiaoliu, Yiji Zhuban Yu, Yandian Gojia, Mei Shuguan Da Zhongguo Huanqi, Zhangbao Zhan Dan. Απόψε, ανατρέχουμε σύντομα στις δράσεις που το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος έχει κατά καιρούς στηρίξει στην Κίνα. Όπως ενδεικτικά, στη δωρεά μας για τη στήριξη των προσπαθειών ανακούφισης των θυμάτων του καταστροφικού σεισμού που έπληξε τη χώρα το 2008, την υποστήριξη διαπολιτισμικών ανταλλογών μέσω μιας πρωτοβουλίας για την αγγλική, ελληνική και κινεζική γλώσσα, σε συνεργασία με το Simon Fraser University στον Καναδά, καθώς και στην υποστήριξη της έκθεσης «Αυτοκρατορική θησαυρία από την Κίνα», που πραγματοποιήθηκε στην Εθνική Πινακοθήκη στην Αθήνα με δωρεά του Ιδρύματος. 党纲为重要的事，成完我们在此展望未来。虽然未来充满未知，但我们决心无论怎样，真正的对话将永远都是无比珍贵的。 Ωστόσο, σήμερα, κατά κύριο λόγο, το βλέμμα μας είναι στραμμένο προς το μέλλον. Δεν είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε τι θα φέρει, αλλά γνωρίζουμε πως ό,τι και αν συμβεί, ο διάλογος και οι πραγματικές συζητήσεις, όπως η σημερινή, θα συνεχίσουν να διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο. 感谢大家参与本届对话，并恭祝大家诸事如意，吉阳吉祥。 Σας ευχαριστούμε όλους για τη συμμετοχή σας σε αυτή τη συζήτηση και σας ευχόμαστε καλή χρονιά. Καλησπέρα σας λοιπόν και από εμάς εδώ, σε αυτό εδώ το πάνελ, σε αυτήν εδώ την εορταστική συνάντηση και συζήτηση που θα έχουμε και αφορμή είναι και αποτελεί η έλευση του νέου έτος κατά την κινεζική παράδοση. Θα μας δώσετε λίγο χρόνο μέχρι να τακτοποιηθούμε και με τις απαραίτητες συσκευές μετάφρασης. Θέλω να καλωσορίσω και όλους όσοι μας παρακολουθείτε και εκτός της αίθουσας, της εναλλακτικής σκηνής, της εθνικής λυρικής σκηνής και βεβαίως όλους όσοι μας παρακολουθείτε μέσω του live streaming στο snf.org/live. Θα ανοίξουμε μία συζήτηση, όπως είπαμε, παραμένοντας και παρατείνοντας λίγο και το δικό μας εορταστικό κλίμα. Βρισκόμαστε μόλις στον πρώτο μήνα του νέου έτους, οπότε καλή χρονιά να έχουμε όλοι μας. Και αυτό το οποίο έλεγα είναι ότι δίνεται μία εξαιρετική αφορμή
να δούμε πώς μπορεί να εκμηδενιστεί η απόσταση και πώς μπορούν οι πολλές διαφορές που μπορεί να φαντάζουν σε ένα πρώτο επίπεδο τελικά να καταλήγουν σε πάρα πολλές ομοιότητες και σε ένα ευρύτερο κοινό πεδίο. Είτε είναι ο πολιτισμός, είτε είναι η ιστορία, είτε είναι οι επιστήμες, είτε είναι η καινοτομία, είτε είναι το εμπόριο και όχι μόνο. Θα προσπαθήσουμε, προφανώς ο χρόνος είναι ελάχιστος για να μιλήσουμε επί της ουσίας για τις σχέσεις των δύο λαών, των Ελλήνων και των Κινέζων, των Κινέζων και των Ελλήνων, που δεν διστάζουν να διανύσουν όλη αυτή τη μεγάλη γεωγραφική απόσταση, ο καθένας, είτε ατομικά είτε ομαδικά, σε οποιοδήποτε πλαίσιο, έχοντας στο μυαλό του τον στόχο του ανάλογα με το πεδίο ενδιαφέροντός του. Θέλω να καλωσορίσω καταρχάς τους προσκεκλημένους μας, γιατί είναι ιδιαίτερη η χαρά μας το γεγονός ότι έχουν ανταποκριθεί έτσι ώστε να ανοίξουμε όλη αυτή τη συζήτηση και όπως παραδοσιακά πια κάνουμε στους διαλόγους, να θίξουμε, ξαναλέω, ζητήματα, έτσι ώστε μετά να ανατρέξουμε όλοι, να έχουν γεννηθεί σε όλους μας περισσότερα ερωτήματα και να προσπαθήσουμε να ψάξουμε τις απαντήσεις. Αλλά το σημαντικότερο και στόχος μας πάντα, να θέτουμε ολοένα και περισσότερα ερωτήματα. Για το λόγο αυτό θέλω να παρακαλέσω και να προσκαλέσω όλους εσάς, είτε βρίσκεστε εδώ, είτε μας παρακολουθείτε διαδικτυακά, να στείλετε τα μηνύματά σας, να ακούσουμε τις ερωτήσεις σας, να ακούσουμε τις τοποθετήσεις σας κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας, ανάλογα και με τον ομιλητή στον οποίο θέλετε να απευθυνθείτε ή γενικά σε οποιοδήποτε σημείο της συζήτησής μας. Είναι καταρχάς μαζί μας και θα ξεκινήσω από την κυρία της παρέας μας εδώ απόψε. Είναι η πρέσβης της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας, η κυρία Τσάνγκ Τσιγιουέ. Τα κινέζικά μου δεν είναι καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας και είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Θα μου επιτρέψετε να μην είμαι τόσο καλή στην προφορά σίγουρα, αλλά ίσως και στην εκφορά πολλές φορές στα κινέζικα, όσο η Άννα Μαρία και η Λουκία που ακούσαμε προηγουμένως. Είναι μαζί μας ο καθηγητής, ο Άγγελος Χανιώτης, καθηγητής Αρχαίας Ιστορίας και Κλασικών Σπουδών στο Institute for Advanced Study και σας ευχαριστούμε πολύ. Είναι ιδιαίτερη χαρά για εμάς το γεγονός ότι βρίσκεστε στην Ελλάδα και έχουμε τη χαρά να σας έχουμε εδώ μαζί μας. Ο κύριος Χανιώτης είναι φίλος των διαλόγων και έτσι είναι και από τους ομιλητές που έχει συνεπάρει το κοινό, αλλά και όχι μόνο, με τις τοποθετήσεις του. Οπότε θα μας βοηθήσετε πάρα πολύ με μία επιστροφή στην ιστορία να δούμε πόσο επίκαιρα είναι πολλά σημεία τα οποία πια συναντούμε σήμερα. Και μαζί μας είναι και ο Διευθυντής του Ινστιτούτου Κομφούκιος Αθηνών, Τζου Λιτζουάν. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Όπως βλέπετε, έχουμε συνδεθεί και εκτός Ελλάδος, έχουμε συνδεθεί και εκτός Αθήνας, καταρχάς με το Πεκίνο, με την πρεσβεία της Ελλάδας εκεί, οπότε θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρέσβη της Ελλάδας στην Κίνα, τον κύριο Λεωνίδα Ροκανά. Καλησπέρα από την Αθήνα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ανταπόκρισή σας. Η κυρία Λούο Τόνια, καλλιτέχνης και έχει πολλά και ενδιαφέροντα να μας πει, είναι επίσης εκεί μαζί σας και σας ευχαριστούμε πολύ που ανταποκριθήκατε και εσείς, κυρία Λούο, ένας άνθρωπος που αγαπά πάρα πολύ την Ελλάδα, τον ελληνικό πολιτισμό, με οικογενειακή παράδοση, θα μου επιτρέψετε να πω σε αυτό. Μεταξύ άλλων, έχετε σπουδάσει στην Ελλάδα και έχετε επικεντρωθεί στο αρχαίο ελληνικό δράμα. Οπότε, σίγουρα στο κομμάτι του πολιτισμού, πια και στις μέρες μας, και όχι μόνο ιστορικά και διαχρονικά, θέλουμε να ακούσουμε και να μας φέρετε και παραδείγματα και από τη δική σας εμπειρία. Καλώς ορίσατε και εσείς. Μαζί σας, εκεί στην ελληνική πρεσβεία, βρίσκεται και ο Βασίλης Τρίγκας και σας καλωσορίζουμε και εσάς, κύριε Τρίγκα, co-founder of the Center for Strategic and Economy Studies of the New Silk Road. Εδώ θα δούμε λοιπόν πώς σιγά-σιγά ανοίγονται οι δρόμοι, ανοίγονται πια, όπως έλεγα και κατά την εισαγωγή, τα πεδία που παρουσιάζεται ένα πολύ έντονο ενδιαφέρον, αλλά και μία έντονη δραστηριότητα τόσο από τους Έλληνες όσο και από τους Κινέζους. Οπότε σε λίγο θα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε και τον κύριο Τρίγκα.
Δεν είμαστε όμως μόνο στην Ελλάδα και στην Κίνα. Έχουμε φτάσει και στον Καναδά και θα ακούσετε σε λίγο γιατί. Να καλησπερίσω τον Δημήτρη Κράλη που είναι μαζί μας. Καλώς ορίσατε κύριε Κράλη, Acting Director στο SNF Center for Hellenic Studies στο Πανεπιστήμιο Simon Fraser στον Καναδά. Γιατί εδώ πια όταν θα μπούμε στο ακαδημαϊκό κομμάτι θα δούμε το ενδιαφέρον όχι μόνο Ελλήνων ή Κινέζων στο να μάθουν τη γλώσσα, αντίστοιχα, ο ένας του άλλου, αλλά όπως ανέφερα πριν και με την κυρία Λούο, που αποτελεί ένα παράδειγμα, πλέον δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις που επιλέγουν είτε ένα μέρος, είτε όλες τις σπουδές τους να τις πραγματοποιήσουν, να τις υλοποιήσουν στη μία ή στην άλλη χώρα. Πάμε να προχωρήσουμε, πάμε να μπούμε κατευθείαν στη συζήτησή μας, αφού βέβαια όπως πήρατε μια πολύ γερή γεύση, έχετε καταλάβει ότι θα είναι πολύ πλούσιο και το καλλιτεχνικό πρόγραμμα σε αυτούς τους διαλόγους. Τα σύμβολα, η παράδοση είναι πάρα πολύ ισχυρά. Η πρώτη μου ερώτηση, λοιπόν, πριν ζητήσω από εσάς, κυρία Πρέσβη, να μας δώσετε κάποια στοιχεία για την Κινέζικη Πρωτοχρονιά, θέλω να σας ρωτήσω καταρχάς τι είναι αυτό το οποίο φοράμε όλοι μας. Yes. Well, first of all, let me say, Galina Honia. Thank all of you for coming. Thank you. And I really wanted to, first of all, thank the Stavros Niarchos Foundation for organizing this dialogue, focusing on the Chinese New Year. The Chinese New Year is actually the most important holiday for China, for Asia, and for many other countries. And during this period, you will see a lot of red because we believe that the red can bring happiness, good fortune, a lot of good luck. So I hope that starting from next week, you'll be all wearing something red or having some red decorations at your home. That will bring a lot of good luck. And also, as you know, that we have according to our tradition, we have the 12 zodiac animals. So starting from the 5th of February this year, we are entering the year of the pig. So that's why we have the pig everywhere. The pig is very lucky and very adorable animal. So we believe that this year will bring a lot of good luck, happiness, peace, prosperity for all of us. Well, there are a lot of things to talk about the Chinese Spring Festival, but I think I'll just give you 3 R's. Well, the first R that is to characterize the Chinese New Year is reunion. I think this is probably the most important feature for this holiday. During the Chinese New Year, right now, for us, everybody's going to have a 7-day holiday, a week-long holiday. You are not only will be having a feast, having a gathering with your nucleus, small family, but you will be returning to your hometown, meeting with your parents, your grandparents. So starting from this week, there will be a lot of people traveling back and forth. Because today many people go to university in the cities or work in the cities, but they all have to return to their hometown. Because in our tradition, I think it's similar to the Greek tradition, family is very, very important. So at least once a year, you have to see your grandparents, your great-grandparents, and the extended family, and also close friends and neighbors. So this is the first R, reunion. And the second R is, I would say, is respect. During this holiday season, you pay your respect to your ancestors, you pay your respect to your grandparents, your great-grandparents, you pay great respect to your parents, and of course, then your sisters and brothers and everyone in the family. And also, you will be able, and everybody tries this very hard, to see your close friends, even your close colleagues, if you can. So this is actually the time to show your respect, and this is very much part of the Chinese culture and tradition. And the third R I wanted to mention is, we can say, reset or restart or reinvigorate.
That is after a whole year of really hard work. You wanted to have some relaxation. You wanted to have a good time with your friends and family. And then you, during this 7-day-long holiday, you'll be talking, meeting, chatting with your family and friends. Then you get a lot of inspiration and encouragement from the family. And so that will give you, I think, a good start for the new year, because the new year will always be a lot of work, a lot of things to do. So I think this is a very good holiday, and I just wanted to stress one point, that today that this Spring Festival is not just a holiday for China, for Asia, but it's becoming an international holiday. Just to give you an example, last year I was still in New York. I was the Chinese Consul General in New York for 4 years. And actually, since 2014, to take New York City as example, the New York Assembly, the legal body of New York State, has adopted a law stipulating that for the Chinese New Year, it's already a public holiday for all the New York public schools. So today, Chinese New Year is not only a Chinese holiday, it's a holiday for the New Yorkers, for the people in New York. In the public schools, all the children have a holiday. So this is becoming more and more an international event. So I'm hoping that with all these introductions and presentations and celebrations, I hope that the Greek people, all of you, could celebrate this holiday with us together, and Happy New Year. Thank you. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αναρωτιέμαι, και θα έρθω αμέσως μετά, κύριε Χανιώτη, σε εσάς, αφού πρώτα ρωτήσω τον κύριο Λιτζουάν για τον ρόλο των συμβόλων παραδοσιακά στην κινέζικη κουλτούρα. Βλέπουμε να υπάρχουν πολλά σύμβολα, είτε στους παραδοσιακούς εορτασμούς και όχι μόνο. Οπότε θα είχε έτσι αξία να μας επισημάνετε ποιος ο ρόλος, αλλά και με ποιο τρόπο διατηρεί διαχρονικά η Κίνα τα σύμβολα στην παράδοσή της. Και αμέσως μετά, για να ολοκληρώσω και το ερώτημα, κύριε καθηγητά, αναρωτιόμουν αν ανατρέξει κανείς στην αρχαία Ελλάδα, αν κατά τον ίδιο τρόπο που βρίσκουμε κάποιες κοινές αξίες, όπως ακούσαμε την πρέσβη να αναφέρει, μπορούμε να εντοπίσουμε και κάποιους κοινούς συμβολισμούς ή κάποια κοινά σημεία ως προς τον εορτασμό του νέου έτους. Αλλά, κύριε Λιτζουάν, σας ακούμε. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Good evening, ladies and gentlemen. I'm very much honored to be here to give a presentation of a Chinese festival concerning the Chinese Spring Festival. We have, actually a lot of detailed customs to talk about. Just now, the MC mentioned that why there is, everything we can see red, say the red pig, red scarf, red, lantern, red Chinese knots. Let me start with a story of the Chinese word nian. Nian means year, but in Chinese, in ancient history, nian is an animal. It's a very cruel, fierce animal. This animal, nian, would come to village to kill people, to kill livestock. And then a wise person, but we don't know who, anyway, a wise person came up with a good idea. That is, people put up red things everywhere. Also, the set of firecrackers to give a loud noise. Especially everything is painted red. Then in this way, the fierce animal nian was kept away, was scared away. So that is one of the customs we Chinese people follow. And that is why you see
we are in China during this period, you see everything, a lot of things are in red. Now, second, I want to talk about is another, we call it festival. It's called a Little Year, small year, small year. Actually, this day falls on the 23rd of the Chinese lunar calendar. You know, this is actually, some people say this is the beginning of the celebration of the Chinese New Year. Some people say the beginning will be from the first day of the first month of Chinese calendar. But anyway, in some provinces, in some regions, on the day of Little Year, that is the 23rd day of, that is actually the 12th month of Chinese lunar calendar. People begin to hang up red things, Now, what you are seeing here, you know, we hang red lantern, we hang red Chinese knots, we hang red Chinese character Fu. Fu is the character, this means happiness. And we also paste paper cuts on window, which is also red. And then after after a week, 1 week, there is the Chinese Lunar New Year Eve. This is a great day because this is just as the ambassador mentioned. This is a time for family reunion. And on this occasion, people set off fireworks to welcome the new year. Also, we give sacrifice to our ancestors. Also, we make jiaozi, you know, Chinese dumpling, jiaozi. You know, in the north we make jiaozi, but in the south they make yuanxiao or wonton. This is called a ball-like food. Actually, it is glutinous rice ball. You know, in different provinces in China, they have different customs to celebrate during this time. And now there is also on Chinese New Year's Eve a great gala. We call it Spring Festival Gala on CCTV, which is Central China Television. You know, people have the custom on this day. People have the custom of staying up for the new year, or visual for the new year. And at the same time, they are enjoying the programs, all those happy programs from CCTV. The second, okay. Now, from the second day of the celebration, people began to go to their friends, family for a visit. And on the fifth day, we call it Pu'er Wu, that is to break the five. You know, people begin to welcome God of wealth. And then 1 week later, we begin to celebrate the Lantern Festival. See all those lanterns here hanging here from the ceiling? Lantern Festival, which is also a great occasion for Chinese people to celebrate. And on this day, which is the 15th day of the first month of the Chinese lunar calendar, people, you know, go out to enjoy this festival. They go to parks, they go to streets to guess at the lantern riddle. If they are right, they can be given a prize or a gift. And Lantern Festival is also the mark of the end of the Chinese New Year celebration, which lasts for 2 weeks. Actually, a lot of details, you know, 1 hour, 2 hour, maybe 1 day, 2 days, will be, you know, taken to explain all the details. So just now I give you some rough idea of the customs of Chinese Spring New Year celebration.
Νομίζω ότι πήραμε μια πολύ καλή εικόνα και ολοκληρωμένη για τους συμβολισμούς και για το κόκκινο βέβαια που κυριαρχεί και επικρατεί παντού. Εν τω μεταξύ βλέπω και, δεν ξέρω αν βλέπω καλά, θα μας το πείτε σε πολύ λίγο κύριε Πρέσβη και εσείς, βλέπω και πάνω στο τραπέζι σας κάποια αντικείμενα που θα είχε αξία και σημασία να μας παρουσιάσετε και να μας εξηγήσετε. Θα μπω λίγο στην άχαρη θέση, απλά να υπενθυμίσω ευθύς εξ αρχής ότι επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος, θέλουμε να σας ακούσουμε όλους. Είστε πολλοί, χαιρόμαστε πολύ που έχετε ανταποκριθεί, το επαναλαμβάνω. Απλά λίγο πιο σύντομες για να γίνει διάλογος, τοποθετήσεις. Κύριε Χανιώτη, το ερώτημά μου, ανατρέχοντας πίσω στη δική μας ιστορία, ανατρέχοντας πίσω στην αρχαία Ελλάδα, μπορεί να βρει κανείς κοινά χαρακτηριστικά ή όχι αναφορικά με τον εορτασμό του νέου έτους? Ευχαριστώ πολύ. Θα προσπαθήσω να είμαι επιγραμματικός και αν υπάρχουν απορίες μπορεί να επανέλθουμε στη συζήτηση. Μπορεί κανένας να βρει ομοιότητες σε όλες τις αξίες οι οποίες σχετίζονται με τη νέα χρονιά, η ιδέα του ξεκινήματος, η ιδέα της εφορίας και της γονιμότητας, η σημασία που έχει η οικογένεια. Η διαφορά είναι όμως ότι τίποτα από αυτά δεν τα βρίσκει κανείς στον εορτασμό του νέου έτους στην αρχαία Ελλάδα, για τον απλούστατο λόγο ότι εορτασμός νέου έτους στην αρχαία Ελλάδα δεν υπάρχει με το νόημα που γνωρίζουμε σήμερα. Ξεκινάει φυσικά μια νέα χρονιά, αλλά το ξεκίνημα της νέας χρονιάς στην αρχαία Ελλάδα είναι κυρίως μια πολιτική πράξη, είναι η μέρα που οι ετήσιοι αξιωματούχοι αναλαμβάνουν τα καθήκοντά τους. Λέγεται μερικές φορές νέα νουμηνία ή νέα νεομηνία, δηλαδή είναι η πρώτη μέρα του μήνα στην οποία ξεκινάει να εμφανίζεται η νέα σελήνη, την πρώτη μέρα του κύκλου των 12 μηνών, αλλά δεν έχει σχεδόν τίποτα θρησκευτικό, πέραν από μια θυσία και προσευχές οι οποίες γίνονται όταν οι νέοι αξιωματούχοι αναλαμβάνουν τα καθήκοντά τους. Υπάρχουν κάποιες ομοιότητες στο συμβολισμό. Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι και εγώ ανήκω στο ζώδιο του Χοίρου και έτσι με μεγάλη χαρά ήρθα στην σημερινή εκδήλωση. Και φυσικά και οι αρχαίοι Έλληνες συνέδεαν το Χοίρο με γονιμότητα και εφορία, αλλά όχι με τη νέα χρονιά, αλλά περισσότερο με τη λατρεία της Δήμητρας. Είναι το κατεξοχήν ζώο το οποίο προσφέρεται σαν θυσία στη Δήμητρα. Υπάρχουν επίσης και ομοιώματα μικρών γουρουνιών, τα οποία προσφέρονται σε ιερά. Και γενικά το γουρουνάκι είναι ένα αξιαγάπητο ζώο. Όσοι από εσάς είχατε έρθει στην έκθεση για τα συναισθήματα που είχε γίνει πέρσι στην Ακρόπολη, θα είχατε δει τον στάρ της έκθεσης, που ήταν το επιτύμβιο επίγραμμα για ένα γουρουνάκι που είχε σκοτωθεί σε τροχαίο ατύχημα γύρω στο 200 μετά Χριστού στην Έδεσα. Και είναι ένα πολύ συγκινητικό επίγραμμα. Πέραν από αυτές τις ομοιότητες υπάρχουν όμως μεγάλες διαφορές. Και ξεκινάω από το κόκκινο χρώμα. Φόρεσα και μια γραβάτα η οποία έχει κόκκινο χρώμα, όχι επειδή συσχετίζεται με το χρώμα του νέου έτους, αλλά επειδή είναι η γραβάτα του Northeast Normal University στο Changchun, στο οποίο διδάσκω από πέρσι τα καλοκαίρια μαθήματα αρχαίας ελληνικής επιγραφικής. Το κόκκινο χρώμα στην αρχαία Ελλάδα φυσικά και έχει συμβολισμό, μόνο που ο συμβολισμός του δεν είναι ο συμβολισμός της ελπίδας ή της χαράς, αλλά είναι κυρίως το χρώμα του αίματος, το χρώμα της βίας και, κατά κάποιο τρόπο, και το χρώμα της εξουσίας. Το κόκκινο χρώμα είναι το χρώμα των στολών των Σπαρτιατών πολεμιστών, ώστε να μην φαίνεται το αίμα το οποίο τρέχει από τις πληγές τους. Το κόκκινο χρώμα είναι το χρώμα που ξεχωρίζει τον ιερέα, ο οποίος πρόκειται να κάνει μια θυσία σε μια γιορτή, όταν όλοι οι πολίτες φοράνε λευκά ρούχα. Λευχημονήν είναι η λέξη η οποία χρησιμοποιείται στους σχετικούς ιερούς νόμους. Τα στοιχεία τα οποία βρίσκουμε στον εορτασμό του νέου έτους στην Κίνα υπάρχουν και σε ελληνικές γιορτές, μόνο που δεν υπάρχουν συγκεντρωμένα σε μία γιορτή. Διασπέρονται στην πορεία του χρόνου, παραδείγματος χάριν, η οικογένεια, οι πρόγονοι έχουν σημασία στην Ιωνική γιορτή των Απατουρίων ή στη γιορτή των Γενεσίων. Γιορτές της γονιμότητας υπάρχουν, αλλά όπως είπα αυτά δεν σχετίζονται με την πρωτοχρονιά. Η μεγαλύτερη όμως διαφορά νομίζω είναι στο γεγονός ότι ενώ στην αρχαία Ελλάδα ο χρόνος προχωράει ευθύγραμμα, στην Κίνα υπάρχει αυτή η ανακύκλωση του χρόνου, μάλλον ο κύκλος του χρόνου, ανά 12ετία. Υπάρχουν κύκλοι ημερολογιακοί και στην αρχαία Ελλάδα, εκτός από από τον κύκλο των 12 μηνών του έτους, υπάρχει και ο μετονικός κύκλος των 19 ετών, ο οποίος όμως είναι ένας αστρονομικός υπολογισμός, ώστε
σεληνιακό και ηλιακό ημερολόγιο, το οποίο χρησιμοποιείται στην αρχαία Ελλάδα, να συμπίπτει με την πραγματική πορεία του χρόνου και κάθε 19 χρόνια συμπληρώνεται ένας κύκλος 235 κανονικών μηνών, ώστε να συμπίπτει η πορεία των εποχών με το ημερολόγιο. Εδώ θα σταματήσω. Είναι τόσο ωραία εντωμεταξύ όλα όσα ακούμε και τόσο μεγάλο το ενδιαφέρον, τόσο στα κοινά σημεία όσο και στις ακραίες αντιφάσεις, όπως το κόκκινο για παράδειγμα που αναφέρατε και όχι μόνο. Κύριε Πρέσβη, να σας ακούσουμε, να ακούσουμε λίγο την Ελλάδα από την Κίνα, από το Πεκίνο και αφού έτσι ακούσουμε όλα όσα έχετε να προσθέσετε, ακούγοντας και εδώ τους συνομιλητές να τοποθετούνται, να μπούμε σιγά σιγά και στο τι εσείς και από τη δική σας εμπειρία, από τη δική σας πλευρά και από τη δική σας σκοπιά παρατηρείτε και εντοπίζετε ως κοινό χαρακτηριστικό ή ως κοινό πεδίο ευρύτερα μεταξύ πια των δύο λαών. Να έρθουμε λίγο στους ανθρώπους, να δούμε Έλληνες και Κινέζοι που συναντιούνται, καταρχάς σε ό,τι αφορά στον πολιτισμό αλλά και την ιστορία τους. Αυτό, να ξέρετε ότι είναι ένα ζώο το οποίο υπάρχει και στην μυθολογία των Κινέζων. Είναι από τα αρχαιότερα 6 ζώα της μυθολογίας των Κινέζων, το οποίο δημιουργούνται από τη θεά, τη γεννήτρια θεά, τη Νούβα, η οποία δημιούργησε και τα υπόλοιπα ζώα και τελικώς δημιούργησε τον άνθρωπο την 7η μέρα. Επομένως, είναι από αυτά τα ζώα, είναι το τελευταίο ζώο του ζωδιακού κύκλου και θα αρχίσει ο νέος κύκλος με τον ποντικό. Ο προηγούμενος ήταν ο σκύλος, το έτος του σκύλου, και ο προηγούμενος ήταν ο πετινός, το έτος του πετινού. Εγώ τυχαίνει να ανήκω σε αυτήν την κατηγορία. Ανήκω σε αυτό το ζώδιο. Εδώ μπροστά μας έχουμε διάφορα βαρελότα, πυροτεχνήματα, τα οποία, όπως ξέρετε, είναι μία από τις μεγάλες εφευρέσεις μαζί με τη μαύρη πυρίτιδα της Κίνας. Το χαρτί, η τυπογραφία, η πυξίδα, είναι πολλές οι εφευρέσεις τις οποίες δώρισε η Κίνα στον πολιτισμό. Ήθελα να πω ότι και εδώ βεβαίως, βλέπετε, φοράμε και εμείς κόκκινα όπου μπορούμε, και εγώ φοράω κόκκινη γραβάτα. Και το κόκκινο εδώ θεωρείται και χρώμα το οποίο, όπως σωστά είπε η πρέσβης της Κίνας, ουσιαστικά βοηθάει στον εξωστρακισμό των κακών πνευμάτων και γενικώς του κακού. Για να μιλήσουμε τώρα για τις ομοιότητες και τις διαφορές, θα έλεγα ότι είναι δύο λαοί, οι Κινέζοι και οι Έλληνες. Ουσιαστικά ακολουθώ τη θεωρία του Καζαντζάκη, ο οποίος έλεγε ότι αν σκάψεις, αν λίγο ξύσεις έναν Έλληνα, θα βρεις από κάτω ένα Κινέζο, και αν ξύσεις λίγο ένα Κινέζο, θα βρεις από κάτω έναν Έλληνα. Εγώ είμαι αυτής της θεωρίας, παρόλο είμαστε ο ένας στην Ανατολή, στην Άπο Ανατολή και ο άλλος στην Δύση. Νομίζω ότι μας διακρίνει μια ουσιαστικά παράλληλη πνευματική ιστορία. Δηλαδή, οι δύο μεγάλοι πολιτισμοί έχουν μια παράλληλη πολιτιστική πορεία, η οποία θα έλεγα έχει και κοινά πράγματα. Δηλαδή, είναι ο περίφημος αξονικός αιώνας, η αξονική εποχή του Γερμανού φιλοσόφου Καρλ Γιάσπερς. Μεταξύ γύρω στο 500 π.Χ. οι δύο πολιτισμοί παρουσιάζουν τα τεράστια επιτεύγματα τα οποία άλλαξαν το ρου της ιστορίας, χωρίς να έχουν ουσιαστική επαφή μεταξύ τους. Και βεβαίως πέραν αυτού η κοινότητα της σκέψεως, της φιλοσοφίας των δύο είναι οι κοινότητες και ομοιότητες που υπάρχουν και οι αναλογίες είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες. Και αναφέρομαι αφενός στον Κομφούκιο, τον οποίον εγώ ουσιαστικά αγαπώ, και φιλοσόφους δικούς μας, όπως βεβαίως ο Σωκράτης, ο Πλάτων και ο Αριστοτέλης, αλλά και πέραν αυτού και στους σοφούς τους Κινέζους,
της λεγόμενης εποχής των ανοίξεων και των φθινοπόρων και των αντιμαχωμένων βασιλείων, που είναι από τον 8ο αιώνα μέχρι ουσιαστικά τον 3ο αιώνα π.Χ. Εκτός λοιπόν από αυτές τις ομοιότητες στην φιλοσοφική σκέψη, στην ιστορική συγκυρία, θα έλεγα ακόμα και πολλές φορές και στο χαρακτήρα και στις προσωπικότητες μεταξύ των δύο λαών, το βασικότερο πράγμα το οποίο κανείς διακρίνει όταν έρχεται εδώ και το βρίσκει βέβαια στην καθημερινή του επαφή, είναι ο αυτόματος, θα έλεγα κανείς, σεβασμός και εμπιστοσύνη που έχει ο ένας τον άλλον. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να κερδίσεις την εμπιστοσύνη και το σεβασμό ο ένας του άλλου. Είναι αυτόματος, διότι υπάρχει πρώτα το ιστορικό βάθος, το οποίο οι Κινέζοι λέγουν ότι έχουν 5.000 χρόνια, στην πραγματικότητα είναι πιο μεγάλη η ιστορία τους, όπως και εμείς βεβαίως. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι η ιστορία της Κίνας και η ιστορία της Ελλάδος έχουν επηρεάσει την παγκόσμια ιστορία. Δηλαδή έχουν αφήσει ένα τεράστιο αποτύπωμα σε όλες τις ιστορίες και σε όλες τις γλώσσες και στη διαμόρφωση του παγκόσμιου πολιτισμού. Αυτό το μοναδικό χαρακτηριστικό, το πολιτιστικό χαρακτηριστικό, αλλά και ανθρώπινο χαρακτηριστικό των δύο λαών είναι που κάνει τη σχέση μας πάρα πολύ διαφορετική και μοναδική από τη σχέση άλλων. Και θα έλεγα είναι το πρώτο και κύριο το οποίο πρέπει να προσέξουμε στην αυτή την εκπομπή σας, η οποία νομίζω ότι είναι πολύ χρήσιμη. Για τους λαούς μιλώντας, φυσικά προσέξατε ότι στα έθιμα τα οποία έχουν για τη δική τους πρωτοχρονιά υπάρχουν πολλές ομοιότητες με τα δικά μας έθιμα και τις δικές μας συνήθειες, τις οποίες ακόμα διατηρούμε, και ειδικότερα όσον αφορά την σημασία της οικογένειας, των οικογενειακών σχέσεων. Ως βασικού κυτάρου της κοινωνίας, και στην οποία η οικογένεια δίνει τεράστια σημασία και η κινέζικη σκέψη και η κινέζικη παράδοση και ο κινέζικος πολιτισμός. Βεβαίως και ο Κομφούκιος, τον οποίο ανέφερα πριν. Είναι το άτομο, αλλά είναι οι οικογενειακές σχέσεις από τις οποίες μάλιστα ο Κομφούκιος αντλεί πρότυπα και ιδεατούς τύπους για τις κοινωνικές και γενικότερα για τις ανθρώπινες σχέσεις. Θα έλεγα λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες ομοιότητες. Υπάρχουν ομοιότητες και σε άλλα πεδία πολιτιστικά, ακόμα και στη μουσική, δεν θέλω να επεκταθώ. Υπάρχουν ακόμα και εκεί, παρόλο ότι θεωρούνται οι δύο λαοί πολύ απομεμακρυσμένοι γεωγραφικά, εντούτοις στην πραγματικότητα συνδέονται με πάρα πολλά κοινά στοιχεία. Θα έλεγα, για να καταλήξω, η βάση της σχέσης μας ήταν πάντα και είναι πάντα, και της φιλίας μας, ο πολιτισμός. Και ο πολιτισμός σαν φαινόμενο πανανθρώπινο. Και όχι, ας το πούμε έτσι, τόσο πολύ ιστορία, ιστορική επαφή. Ιστορική επαφή έχουμε κυρίως κατά τη Βυζαντινή περίοδο και λίγο πριν. Ουσιαστικά οι επαφές έχουν αρχίσει και από την εποχή του Αλεξάνδρου. Και εδώ θα έρθω τώρα, μου δίνετε την καλύτερη αφορμή. Θα επιστρέψουμε φυσικά και στο πολιτιστικό πεδίο. Η κυρία Λου, υπενθυμίζω ότι είναι μαζί μας. Αλλά κύριε Πρέσβη, μου δίνετε, ξαναλέω, την καλύτερη αφορμή για να ρωτήσω τον καθηγητή, τον κύριο Χανιώτη, παγκοσμίως, αν μπορεί να αποτυπωθεί τώρα με 2-3 λέξεις, η επιρροή και η επίδραση των δύο πολιτισμών. Νομίζω, καταρχήν θα ήθελα να συμπληρώσω αυτό που είπε ο κύριος Πρέσβης, ότι όντως, παρά το γεγονός ότι από πρώτη ματιά φαίνεται η Ελλάδα και η Κίνα να μην έχουν άμεσες σχέσεις, δεν έχουν, αν θεωρήσουμε την Ελλάδα, μόνο το στενό γεωγραφικό χώρο του σημερινού ελληνικού κράτους. Η Ελλάδα όμως είναι ο ελληνισμός, και ο ελληνισμός μετά τις κατακτήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου ήταν και τα ελληνοβακτριακά και ελληνοϊνδικά βασίλεια, τα οποία είχαν αμεσότατες σχέσεις με τη βορειοδυτική Κίνα, και αυτό είναι τεκμηριωμένο και αρχαιολογικά, αλλά και από κινεζικές πηγές, οι οποίες αναφέρονται στους μεγάλους Ίωνες, δηλαδή σε αυτά τα ελληνικά βασίλεια των διαδόχων του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Σε ό,τι αφορά την επιρροή
της Ελλάδας και της Κίνας στον πολιτισμό, νομίζω ότι ένα από τα σημαντικότερα σημεία είναι κυρίως ότι και οι δύο είναι, και αυτό το διαπίστωσα διδάσκοντας στην Κίνα και παρατηρώντας το ενδιαφέρον το οποίο είχαν οι Κινέζοι φοιτητές στο ζήτημα της γραφής. Είναι δύο πολιτισμοί οι οποίοι έχουν διαμορφώσει είδη γραφής, τα οποία συνεχίζουν παρόλες τις πολιτιστικές ανακατατάξεις που γίνονται, να γίνονται σεβαστά και να διατηρούνται. Οι Κινέζοι φυσικά με ένα πολύ πιο δύσκολο σύστημα γραφής, το οποίο δεν είναι μόνο σύστημα γραφής, αλλά είναι μια ολόκληρη τέχνη, συνδεόμενη με την καλλιγραφία, αλλά και μια τέχνη η οποία σχετίζεται με τον τρόπο σκέψης. Στην Ελλάδα είναι κάτι διαφορετικό, είναι μια γραφή η οποία διαφοροποιώντας, η οποία έχει τη δυνατότητα να διευρύνει τον αλφαβητισμό σε μεγάλες ομάδες της κοινωνίας. Αυτή είναι μια επανάσταση η οποία συντελείται στην Ελλάδα τον 7ο, τέλη του 8ου, τον 7ο π.Χ. αιώνα, και μια επανάσταση η οποία, ακριβώς επειδή απλοποιεί τη γραφή, δίνει τεράστια δυνατότητα σε ανθρώπους ανεξαρτήτως της κοινωνικής τάξης, πέρα από έναν στενό κύκλο γραφέων, όπως υπάρχει σε άλλες κοινωνίες, να μπορούν να γράψουν και εφόσον να μπορούν να γράψουν, να μπορούν να διατηρήσουν τις προσωπικές τους εμπειρίες, τις μνήμες τους σε γραπτά κείμενα. Από εκεί, από αυτή την αφετηρία της γραφής, ξεκινούν όλα τα άλλα, τα οποία είναι η επίδραση στους τομείς της φιλοσοφίας, της ιατρικής, της αστρονομίας, αλλά ακόμα και της μαγείας. Δηλαδή, βλέπω τώρα τους κόμπους εδώ, οι οποίοι και στην αρχαία Ελλάδα αποτελούν ένα μαγικό σύμβολο της μαντικής, δηλαδή του τρόπου με τον οποίο ο άνθρωπος προσπαθεί, και αυτό είναι σε τελική ανάλυση το δίδαγμα και από τους δύο πολιτισμούς, ο τρόπος με τον οποίο ο άνθρωπος προσπαθεί να γίνει ο κύριος της μοίρας του. Είναι εντυπωσιακό και παράλληλα προσπαθείτε, κυρία Τσιγιουέ, να μας δείξετε τους κόμπους, στους οποίους αναφέρθηκε ο κύριος Χανιώτης. Ερχόμενοι στο σήμερα, από τη δική σας πλευρά και έχοντας ακούσει και την πλευρά της Ελλάδας, από την πλευρά του Έλληνα πρέσβη που βρίσκεται στο Πεκίνο, εσείς πού θα εντοπίζατε περισσότερο, αν θέλετε, γιατί είπαμε είναι πολλά τα πεδία, αλλά πού θα εντοπίζατε περισσότερο, σε ποιο τομέα, τα κοινά σημεία που έχουν οι δύο λαοί μεταξύ τους? Ναι. Okay, for the similarities. Well, I believe that we share a lot of similarities. If we go back to the ancient culture, I think both of our nations and civilizations, we attach a great importance to virtue and morality and benevolence. The importance of virtue and benevolence are really the high value of the society. And another thing that comes to my mind is, apart from the family tie, which is so important, which is the basic cell, as the ambassador said, the basic cell of the society, I think education is also very important. I think for both of our countries, we pay great attention to education. For the Chinese parents, I always say that we are the best parents because we spend almost every penny. We get every penny and we give it to our children on their education. And the third point that comes to my mind is that I think both of our civilizations, we advocate for moderation. We know the negative consequences of going into extremes. So we very much advocate for moderation and the middle ground. And so to say in a more broad sense, I think today we both share very much the value of and really would like to see world peace and also development. And this is very much, I think, the priority for both of our countries. And that's why I think we could really work as partners to cooperate more on every front. And today, another point I wanted to follow up on the professor is that today, I think the world is faced with many, many challenges and problems. And I think in order to solve these problems, we could both, I think,
the Hellenic Republic, Greece and China can really contribute, because we have come a long way. We have a long civilization, and we have seen the ups and downs of history. And so we very much wanted to see peace and development. And so that's why I think to engage in dialogues of ancient civilization is so important. So in 2017, the Greek government has proposed a dialogue of ancient civilizations, and China responded right away. So now every year there's a dialogue among the ancient civilizations, and more countries wanted to participate in. Because I think when we talk about history, we're not only focusing on the historical facts, we're trying to find solutions for solving today's problem. And I think in this aspect, both Greece and China can really contribute to world peace and development. Έχω κρατήσει αρκετά από τα σημεία που αναφέρατε, ξεκινώντας από την εκπαίδευση, γιατί νομίζω ότι ανοίγει ως ένας κύκλος που μέσα έρχεται και εντάσσει οποιαδήποτε πρωτοβουλία και οποιαδήποτε θέληση για περαιτέρω συνέργειες και άλλα πεδία συνεργειών μεταξύ των δύο λαών. Να έρθουμε λίγο στον τουρισμό και να έρθουμε έτσι λίγο από την άλλη πλευρά της ζυγαριάς, γιατί εδώ πέρα στη χώρα μας, όχι μόνο τους καλοκαιρινούς μήνες, είναι γνωστό πια το πόσο οι Κινέζοι επιλέγουν την Ελλάδα για τις διακοπές τους, αλλά και καθ' όλη τη διάρκεια του έτους βλέπει κανείς, είτε στην Αθήνα είτε στα ελληνικά νησιά, Κινέζους οι οποίοι παραδοσιακά, με συνέπεια, επιλέγουν ξανά και ξανά τη χώρα μας. Τι είναι αυτό που αναζητούν? Και θα μου επιτρέψετε να το περιγράψω και με μία εικόνα, έτσι όπως συχνά πυκνά συζητιέται. Δεν θα δει κάποιος τόσο εύκολα ή τόσο πολύ να ενδιαφέρονται για τη θάλασσα ή για τις παραλίες, όχι ότι δεν τους αρέσουν, αλλά βλέπουμε ότι υπάρχει, για να το εξηγήσω, υπάρχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον στο να γυρίσουν καταρχάς στην Αθήνα, να μείνουν στην Αθήνα, να γνωρίσουν την πρωτεύουσα. Άρα εδώ τι αναζητούν, έχει νόημα να μας εξηγήσετε, και όχι μόνο πια, και εκτός Αθηνών, σε όλη την υπόλοιπη χώρα. Γιατί ο μέσος Κινέζος να έρθει κυριολεκτικά από την άλλη άκρη και να επισκεφθεί την Ελλάδα? Yes, okay. Well, let me first of say that I cannot really speak for all of the Chinese, because you must remember that there's almost 1.4 billion people. So everybody has his own, dreams or destination, the most, sought after destination. But I think generally speaking, the Chinese people, they have great respect for Greece, the Greek civilization, history. They have they really wanted to learn everything about Greece and Europe in general, because they have learned in school from, when they were very young, about world civilization, world history, and Greece and the Greek civilization was the first part of that history to really learn. So when they come to this country, of course they enjoy the blue sky, the sun, the beaches, but at the same time they wanted to learn and wanted to see for themselves. So most of the people that I meet, that once they have visited, for example, the Acropolis, they were so impressed that after more than 2,000 years, 2,400 years, there is still this construction, such a magnificent construction that they can still see with their eyes. And so they're very interested in visiting the museums, the different islands, to experience the different cultures. So this is an aspect that to further explore in the relations between our two countries. I just wanted to inform the audience that there is already a direct flight by Air China from Athens to Beijing. But we're hoping that in the coming months and years, we'll have more direct flights, and we hope that there will be more flights per week. So it will be very easy for the Chinese tourists and the business people and students to come to this country, and also for you to visit China. China has also many places to visit. But I definitely think that this is an area needs to be further explored, because from tourism, people, once they have seen this country and grown an interest in this country, I think
there will be business opportunities, education opportunities, or many other opportunities possible, and this is very good for our relationship. Ας πάμε λοιπόν στο κομμάτι της εκπαίδευσης, στο κομμάτι της παιδείας. Να ανοίξουμε λίγο σιγά-σιγά, κύριε Κράλη, και θέλω να ακούσουμε εσάς σε αυτό το σημείο, να μεταφερθούμε στον Καναδά, να μας εξηγήσετε καταρχάς γιατί έχουμε μεταφερθεί στον Καναδά, ενώ συζητάμε για την Αθήνα και το Πεκίνο, την Ελλάδα δηλαδή και την Κίνα. Έχει ιδιαίτερα μεγάλο ενδιαφέρον το έργο το οποίο παράγεται εκεί και έχετε πολύ έτσι, μεγάλη εμπειρία στο να μας μεταφέρετε από τα δικά σας μάτια και από τη δική σας σκοπιά το ενδιαφέρον που εκδηλώνεται πια, ξαναλέω, στον ακαδημαϊκό τομέα. Καλησπέρα σας από το Βανκούβερ, όπου έχει ξημερώσει πλέον. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στην σημερινή βραδιά. Στο Πανεπιστήμιο Σάιμον Φρέιζερ, στο Τμήμα Ελληνικών Σπουδών του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, έχουμε ξεκινήσει περίπου μια δεκαετία τώρα μια προσπάθεια για την ανάπτυξη της συνεργασίας με Κινέζους συναδέλφους που δουλεύουν τις ελληνικές σπουδές και την ελληνική γλώσσα στην Κίνα. Ξεκινώντας με σημαντική χρηματοδότηση του Ιδρύματος Νιάρχος, την ανάπτυξη διαδικτυακών εφαρμογών για την διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας, αρχίσαμε να προσφέρουμε μέσω συνεργασιών με κινέζικα πανεπιστήμια μαθήματα ελληνικής στην Κίνα. Παράλληλα με αυτό, αρχίσαμε να δημιουργούμε μαθήματα πάλι σε διαδικτυακή πλατφόρμα για την προσφορά ελληνικού πολιτισμού σε φοιτητές που θα ενδιαφέρονταν στην Κίνα. Και όπως και οι συνομιλητές σας τόνισαν, υπάρχει πραγματικά ένα ενδιαφέρον στην Κίνα για τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Και αυτό που προσπαθήσαμε βεβαίως να κάνουμε χρησιμοποιώντας τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό είναι σιγά-σιγά να τραβήξουμε τον ενδιαφερόμενο Κινέζο φοιτητή και στα νεότερα. Εγώ ίδιος είμαι βυζαντινολόγος. Τα μαθήματα που δημιούργησα για τις βυζαντινές σπουδές χρησιμοποιούνται από τον συνάδελφό μου τον Ρωμάν, το ευρωπαϊκό του όνομα, Wu Peng, στο Πανεπιστήμιο Νανκάι στην Tianjin, στις δικές του τις τάξεις, σε μια μορφή μεικτής χρήσης διαδικτυακής εφαρμογής και διδασκαλίας μέσα στην τάξη. Ελπίζω μέσα στον επόμενο μήνα, αρχές Μαρτίου, να είμαι στην Tianjin για να συνεχίσουμε ακριβώς αυτή τη συζήτηση για το πού μπορούμε να πάμε με την συνεργασία. Προφανώς ο κύριος Χανιώτης έχει ιδιαίτερη εμπειρία και εγώ ξεκινώ αυτό που ο ίδιος κάνει αρκετό καιρό, αλλά η συνεργασία του Πανεπιστημίου του δικού μας και του κέντρου του δικού μας πάει 10 χρόνια πίσω. Αν μπορούσα να πω κάτι για κοινά σημεία, το οποίο αποτέλεσε το κείμενο της συζήτησής σας, νομίζω πως είναι σημαντικό να σκεφτούμε την εμπειρία τόσο των Ελλήνων όσο και των Κινέζων ως μέλη της διασποράς. Από την αρχαιότητα ως σήμερα, Κινέζοι και Έλληνες ταξιδεύουν. Φανταζόμαστε τους εαυτούς μας ως ναύτες με μεγάλη ναυτική παράδοση. Υπάρχει αντίστοιχη κινέζικη παράδοση στον Μεσαίωνα με τον ναύαρχο Τζανχά, που ταξιδεύει με τεράστιους στόλους σε όλο τον κόσμο. Και παράλληλα κοινότητες Ελλήνων και Κινέζων δημιουργούνται μακριά από τη Μητροπολιτική Κίνα και Ελλάδα. Και εκεί υπάρχουν πολύ σημαντικές κοινές εμπειρίες. Στο Βανκούβερ που βρίσκομαι είμαστε περίπου 15.000 Έλληνες. Υπάρχει μια κινέζικη και κινεζοκαναδική κοινότητα στις 300 με 350.000. Και εκεί πλέον υπάρχουν ενδιαφέρουσες επαφές. Από εκεί μας έρχονται οι φοιτητές στην τάξη μας πλέον στο Simon Fraser, που ζητάνε μαθήματα για μυθολογία και δείχνουν ενδιαφέρον. Και εκεί έχουμε Κινέζους φοιτητές που είναι πλέον στον Καναδά, που θα
θελήσουν να μάθουν την ελληνική γλώσσα. Υπάρχουν τεράστιες ευκαιρίες για περαιτέρω ανάπτυξη αυτού του πεδίου και βεβαίως υπάρχουν και σημαντικά ερευνητικά ζητήματα για εμάς τους ερευνητές. Ως βυζαντινολόγος ενδιαφέρομαι για την αρχαία και μεσαιωνική Κίνα απλά γιατί είναι ένα κράτος το οποίο κάνει πράγματα με έναν τρόπο πολλές φορές αρκετά όμοιο με τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το Βυζάντιο. Οπότε οι τομείς στους οποίους μπορεί να υπάρξει μια συνεργασία, συζήτηση, διάλογος είναι πάρα πολλοί. Και σε εσάς θα ερχόμουν, βέβαια, κύριε Χανιώτη. Πάλι πολύ σύντομα. Ακούγομαι? Ναι. Θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι σε αυτά τα πολύ ωραία που είπε ο κύριος Κράλης, ιδίως για τη σημασία την οποία έχει μια σύγκριση ανάμεσα στο Βυζάντιο και την Κίνα και λόγω ανάλογων μορφών εξουσίας, τελετουργίας, γεωγραφικής επέκτασης, εμπορίου κλπ. Αλλά θα ήθελα να έρθω σε ένα σημείο το οποίο νομίζω συνοψίζει διάφορα πράγματα τα οποία υπόθηκαν μέχρι αυτή τη στιγμή, δηλαδή την αγάπη των Ελλήνων και των Κινέζων για τη γνώση και το στοιχείο της διασποράς. Και θα αναφερθώ σε μια προσωπική μου εμπειρία. Όταν πήγα στη Χαϊδελβέργη σαν καθηγητής το 1998, οι Έλληνες, όταν πήγα σαν φοιτητής το 1982, η μεγαλύτερη ομάδα φοιτητών μετά τους Γερμανούς ήταν οι Έλληνες. 10 χρόνια αργότερα, όταν πήγα σαν καθηγητής, η μεγαλύτερη ομάδα φοιτητών ήταν οι Κινέζοι, η δεύτερη ήταν οι Έλληνες. Μόλις δόθηκαν οι δυνατότητες στους Κινέζους να μπορέσουν να ταξιδεύουν στην Ευρώπη και να ζήσουν στην Ευρώπη, το έκαναν όχι μόνο για εμπορικούς λόγους, οικονομικούς λόγους, για εστιατόρια κτλ., αλλά από την αγάπη για τη μάθηση, και αυτό οδηγεί σε αυτές τις κοινότητες της διασποράς, που δεν είναι μονάχα κοινότητες εργαζομένων, αλλά είναι κοινότητες επιστημόνων, διανοουμένων, ανθρώπων του πολιτισμού. Η δεύτερη εμπειρία, την οποία θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, έχει σχέση με κάτι το οποίο για πρώτη φορά συνάντησα όταν δίδαξα στο Πανεπιστήμιο του Τσανγκτσούν στην Μαντζουρία, και αυτό είναι το γεγονός ότι οι φοιτητές οι οποίοι έρχονταν στην αίθουσα διδασκαλίας έρχονταν για κάτι στοιχειώδες που δυστυχώς στα ευρωπαϊκά και δυτικά πανεπιστήμια έχουμε ξεχάσει. Έρχονταν όχι για να πάρουν ένα χαρτί ή ένα δίπλωμα, αλλά έρχονταν για να μάθουν. Κανένας από αυτούς δεν πήρε ένα χαρτί ή μια βεβαίωση. Οι περισσότεροι δεν σπούδαζαν καν κάποιο σχετικό αντικείμενο. Ήρθαν επειδή τους ενδιέφερε να μάθουν. Και έφερα 2 βιβλία. Το ένα από αυτό είναι η κινεζική μετάφραση του Καβάφη, διότι έχει σημασία και η επέκταση των σχέσεων, όχι μονάχα στην αρχαιότητα, το Κομφούκιο, την αρχαία φιλοσοφία, αλλά και στην σύγχρονη Ελλάδα. Αυτό είναι ένα δώρο που μου έκανε ένας Κινέζος φοιτητής. Αναφερόμουν στη σημασία που έχουν το μάθημα που έκανε αρχαίες ελληνικές επιγραφές και αναφέρθηκα στις επιγραφές στην ποίηση του Καβάφη. Την άλλη μέρα μου έφερε τη μόνη μετάφραση που υπάρχει της ποίησης του Καβάφη στα κινεζικά και μου είπε ότι πέραν από των αγγλικών, λατινικών, αρχαίων ελληνικών, ρωσικών και γερμανικών που γνώριζε, θέλει να μάθει τώρα και νέα ελληνικά για να διαβάσει τον Καβάφη από το πρωτότυπο. Το δεύτερο βιβλίο που έφερα είναι μια συλλογή αρχαίων ελληνικών επιγραφών στην Κινεζική, η οποία κυκλοφόρησε πέρσι. Οι ελληνικές επιγραφές μελετώνται στην Ελλάδα από το 1837 περίπου. Μόνο μία ανθολογία αρχαίων ελληνικών επιγραφών υπάρχει για τη χρήση των φοιτητών, υπάρχει στα ελληνικά. Μία. Ελληνικές επιγραφές μελετώνται στην Κίνα εδώ και ελάχιστα χρόνια. Ήδη υπάρχει μία ανθολογία και μάλιστα η μία ανθολογία η οποία υπάρχει κυκλοφόρησε πριν από 10 περίπου χρόνια με πρωτοβουλία της καθηγήτης στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας Σοφίας Ανεζήρη. Αυτό νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να διδαχτούμε από τους Κινέζους. Είναι η μεγάλη αγάπη την οποία έχουν στην παράδοση και με την παράδοση με την καλή έννοια, και είναι κάτι το οποίο αν έχει η Ελλάδα μια προοπτική στο μέλλον σχετίζεται άμεσα με αυτό. Και το δεύτερο είναι η αγάπη προς τη μόρφωση, γενικά όχι προς την εκπαίδευση η οποία οδηγεί στην απόκτηση ενός πτυχίου, αλλά στη μόρφωση, την καλλιέργεια, την παιδεία γενικότερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Χανιώτη. Κυρία Λούο, να δούμε λίγο η δική σας εμπειρία, τι έχει δείξει, αλλά και πώς γεννήθηκε πρώτα απ' όλα το ενδιαφέρον σας. Βεβαίως, ξαναλέω, όπως είπαμε και στην αρχή, αλλά ενδεχομένως μερικοί από όσους μας παρακολουθούν να μην γνωρίζουν, οπότε θα άξιζε να μας δώσετε έτσι μία εικόνα του
πώς γεννήθηκε η αγάπη σας για την Ελλάδα και εξελίχθηκε στο να εξειδικευτείτε και να επικεντρωθείτε πάνω στο αρχαίο ελληνικό δράμα. Έχουμε κάποιο πρόβλημα στον ήχο, δεν σας ακούμε. Ναι, τώρα σας ακούμε, ναι. Ναι, καλησπέρα σε όλους και καλή χρονιά. Συν년快乐. Πραγματικά η ερώτησή σας είναι πολύ καλή. Πώς γέννησε αυτή η αγάπη, μάλλον όχι μου, αλλά μας, της οικογένειάς μας δηλαδή, προς την Ελλάδα και προς τον ελληνικό πολιτισμό. Μάλλον η ιστορία μου πρέπει να ξεκινήσω από τον παππού μου, ο οποίος ήταν ο πρώτος Κινέζος φοιτητής στην Ελλάδα από το 1934. Και μετά τις σπουδές του αφιέρωσε όλη την ζωή του στη μετάφραση των αρχαίων ελληνικών κλασικών και στην μετάδοση του ελληνισμού στην Κίνα. Ο πατέρας μου είναι ο πρώτος σκηνοθέτης που ανέβασε ελληνικό αρχαίο δράμα επίσημα στην κινέζικη σκηνή. Έτσι, από αυτή την οικογένεια μεγάλωσα μάλλον στο κλίμα, στην ατμόσφαιρα του ελληνικού πολιτισμού. Και έτσι θεωρώ ότι είναι η μοίρα μου να έρθω στην Ελλάδα από το 1990 και έμεινα, σπούδαζα, δούλευα στην Ελλάδα, την οποία την θεωρώ δεύτερη πατρίδα μου. Θέλετε να μας πείτε το... Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ που σας έχουμε σήμερα εδώ μαζί μας. Βρίσκεστε και πολύ συχνά στην Ελλάδα. Την χάνει τώρα να σας βρίσκουμε σήμερα συγκεκριμένα στο Πεκίνο. Να πούμε το όνομά σας. Άκουσα νωρίτερα τον κύριο Κράλη που αναφέρθηκε σε ένα συναδέλφό του και χρησιμοποίησε το ευρωπαϊκό όνομά του και το όνομά του στα κινεζικά. Οπότε να μάθουμε και το δικό σας όνομα, γιατί το Τόνια είναι το ευρωπαϊκό, αν θα μπορούσαμε να το πούμε έτσι, δεν ξέρω, εσείς θα μας πείτε. Ναι, βεβαίως. Έχω βαφτιστεί στην Ελλάδα και το όνομά μου είναι Εντονία Αθηνά. Το κινέζικο όνομά μου είναι Λουο Τονγκ. Θέλετε να μας δώσετε κάποια παραδείγματα από συνέργειες και από συνεργασίες στον τομέα του πολιτισμού σήμερα πια μεταξύ των δύο χωρών? Ναι, έχω ασχολήσει με δύο αντικείμενα. Το πρώτο ήταν διδασκαλία κινέζικης γλώσσας προς τους Έλληνες μαθητές και φοιτητές. Ήμουνα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών 14 χρόνια και δίδασκα κινέζικη γλώσσα στους Έλληνες. Και έχω ένα πολιτιστικό κέντρο στον Πειραιά, με το οποίο κάνουμε κινέζικη γλώσσα πάλι στους Έλληνες και προσπαθούμε να προβάλλουμε το κινέζικο πολιτισμό στην Ελλάδα. Και ταυτόχρονα το δεύτερο επάγγελμά μου είναι είμαι σκηνοθέτης του θεάτρου και του κινηματογράφου. Με αυτό το επάγγελμα, μάλιστα, γύρισα εδώ και 2 χρόνια στην Κίνα, στο Πεκίνο, και εργάζομαι σε διάφορα θέατρα και είναι πολύ μεγάλη μου χαρά να βλέπω ότι αυτά τα τελευταία χρόνια υπάρχουν τόσο πολλές προσπάθειες από τους Κινέζους καλλιτέχνες να ανεβάσουν ελληνικό αρχαίο δράμα. Μόνο σε αυτά τα 2 τελευταία χρόνια έχουν αναβαστεί όπως το Ιδίπποδα Τύραννο, την Αντιγόνη, την Ιφηγένεια Ενταύρη, την Ηλέκτρα και τώρα ετοιμάζεται και η παράσταση του Αγαμέμνονα με το Εθνικό Θέατρο, σε συνεργασία του Εθνικού Θέατρου της Κίνας με Εθνικό Θέατρο της Ελλάδας. Επίσης, έχουμε αναβαστεί πέρυσι τις Όρνηθες του Αριστοφάνη. Όλες αυτές οι προσπάθειες, τις θεατρικές συνεργασίες μεταξύ των δύο χωρών, νομίζω πως είναι πάρα πολύ ανάγκη μας για το κινέζικο κοινό. Γιατί βλέπω ότι οι Κινέζοι έχουν δίψα για το ελληνικό θέατρο, για την ελληνική τέχνη και για το ελληνικό πολιτισμό. Και βλέπω και όλο και περισσότεροι Έλληνες καλλιτέχνες έρχονται στην Κίνα και
συνεργάζονται με τους Κινέζους καλλιτέχνες για να ανεβάσουν κοινές παραστάσεις. Και όπως πέρυσι, ο σκηνοθέτης Μαρμαρινός είχε έρθει στην Σανγκάη και έκανε την Ηλέκτρα. Και φέτος ο κύριος Λιβαθινός, ο οποίος είναι καλλιτεχνικός διευθυντής του Εθνικού Θεάτρου της Ελλάδας, ετοιμάζει τώρα τον Αγαμέμνονα στο Πεκίνο και η παράσταση θα γίνει στις 20 Φεβρουαρίου στην Κίνα, στο Πεκίνο. Όλες αυτές τις προσπάθειες των καλλιτεχνών των δύο χωρών κάνουν μια μεγάλη προσπάθεια για να ενώσουν τους δύο λαούς μας από το χώρο της τέχνης. Και μάλιστα και εμείς ετοιμάζουμε τώρα ένα ντοκιμαντέρ με τον τίτλο «Αρμονία μέσα σε διαφορές». Είναι ακριβώς όπως ο σημερινός διάλογος. Να συζητάμε στο ντοκιμαντέρ την διαφορά και τα κοινά στοιχεία των δύο μεγάλων πολιτισμών της Κίνας και της Ελλάδος. Είναι πρώτη φορά μάλιστα στον χώρο της τηλεόρασης και του κινηματογράφου να συγκρίσουμε τους δύο αρχαίους πολιτισμούς και να παρουσιάσουμε τα κοινά στοιχεία των δύο χωρών. Πιστεύω ότι με αυτό το ντοκιμαντέρ θα συζητήσουμε το παρελθόν μας, την ιστορία μας, αλλά και θα συζητήσουμε το σήμερα, το παρόν μας, με σκοπό να βρούμε ποιο θα είναι το μέλλον των δύο αρχαίων πολιτισμών. Ανυπομονούμε να το παρακολουθήσουμε. Εξαιρετικά μεγάλο το ενδιαφέρον. Και κύριε Πρέσβη, κύριε Ροκανά, από όλα αυτά τα πολύ ωραία που ακούμε γύρω από τον πολιτισμό, γύρω από την τέχνη, γύρω από την ιστορία, να έρθουμε λίγο και στο άλλο κομμάτι, στο κομμάτι της οικονομίας, στο κομμάτι των επενδύσεων, στο κομμάτι και της καινοτομίας, αν θέλετε, και να δούμε εδώ και με αφορμή, εγώ θα έβαζα στο τραπέζι και τα χρόνια που μεσολάβησαν, τα χρόνια της οικονομικής κρίσης που έπληξε τη χώρα μας, να δούμε ποια η δραστηριότητα ούτως ή άλλως σε αυτούς τους τομείς των δύο χωρών, αλλά και ποια η σχέση, αν θέλετε, επειδή απασχόλησε αρκετά την επικαιρότητα των δύο χωρών, ξαναλέω, τα χρόνια της κρίσης για την Ελλάδα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτησή σας και βλέπω ότι η συζήτηση είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Και θα είχα να προσθέσω ότι σε όλη αυτή την συζήτηση ότι όντως ένα από τα σπουδαία κοινά στοιχεία που έχουμε είναι η παράδοση της εκπαιδεύσεως και κυρίως της παιδείας, σωστά είπε ο κύριος Χανιώτης, η οποία είναι, όχι απλώς προέρχεται από τη φιλοσοφία του Κομφούκιου, αλλά γενικά εντάσσεται σε μια γενικότερη στάση ζωής που προέρχεται από τη φιλοσοφία αυτή, συνεχούς βελτίωσης ηθικής αλλά και πνευματικής του ατόμου. Αυτό νομίζω το έχουμε κοινό και νομίζω ότι είναι η γεννήτρια, κινητήρια δύναμη πίσω από τους δύο μεγάλους πολιτισμούς. Πάω λοιπόν στο ερώτημά σας. Να πω ότι οι σχέσεις μας ακολουθούν μια ενωδική πορεία εδώ και αρκετά χρόνια. Δηλαδή, θα έλεγα, για να βάλω δεν μπορεί κανείς να βάλει παρά μόνο πρακτικά ένα όριο. Από το 2006 που αρχίζει ουσιαστικά η συνεργασία μας στο θαλάσσιο τομέα, το επίκεντρο του θαλάσσιο τομέα, και υπογράφουμε το κείμενο της στρατηγικής μας εταιρικής σχέσης. Η σχέση μας εξελίσσεται ανωδικά. Τώρα θα μπορούσε κανείς να πει ότι είμαστε στο ανώτερο δυνατό σημείο, στο καλύτερο σημείο των τελευταίων ετών, αλλά όπως σωστά είπατε κι εσείς, ακόμα και σε περιόδους όπως η περίοδος μετά το 2009, το 2008-2009 που αρχίζει η κρίση στην Ελλάδα, οι σχέσεις με την Κίνα δεν παρουσίασαν κάμψη, αντιθέτως παρουσίασαν άνθηση. Και στον επενδυτικό τομέα έχουμε σαφώς διαφορετική, ας το πούμε έτσι, πολύ πιο θετική εικόνα από πλευράς ελληνοκινέζικων σχέσεων από ό,τι με άλλες χώρες. Αυτό είναι αξιοσημείωτο και μας βοήθησε ιδιαίτερα, διότι οι κινέζικες επενδύσεις, με επίκεντρο φυσικά την πολύ στρατηγική επένδυση της εταιρείας Κόσκο στο λιμάνι του Πειραιά, η οποία αναβάθμισε και τις υποδομές του λιμανιού, με αποτέλεσμα το λιμάνι να είναι φέτος ίσως το δεύτερο μεγαλύτερο λιμάνι της Μεσογείου όσον αφορά την κυκλοφορία των εμπορευματοκιβωτίων και φυσικά αναπτύσσεται σε όλους τους τομείς.
Οι επενδύσεις λοιπόν αυτές, πέραν του αναπτυξιακού αποτελέσματος σε θέσεις εργασίας αλλά και σε οικονομικό όφελος για τη χώρα μας, υπήρξαν και με ουσιαστικά μια ψήφος εμπιστοσύνης στη χώρα μας σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο, ψήφος εμπιστοσύνης οικονομικής και προς τις διεθνείς αγορές και προς τους ξένους επενδυτές να έρθουν να τοποθετήσουν τα χρήματά τους στην Ελλάδα. Όσον αφορά τη σημερινή κατάσταση, περιληπτικά θα σας πω, όσον αφορά το εμπόριο, υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες φυσικά ανάπτυξης. Αυτή τη στιγμή δεν είμαστε στα επίπεδα που θα μπορούσαμε να είμαστε, αλλά το εμπόριο τα 3 τελευταία χρόνια παρουσιάζει ηλικιώδη αύξηση. Οι εξαγωγές μας αυξάνονται με ρυθμούς πάνω από 40% κατά μέσο όρο. Φέτος, τους πρώτους 11 μήνες, είχαμε αύξηση κοντά στο 90%. Αντιστοίχως, φυσικά, αυξάνονται και οι εισαγωγές από την Κίνα. Παραμένει ένα θέμα ελλειμματικού εμπορικού ισοζυγίου, βεβαίως, το οποίο δεν είναι μόνο με την Ελλάδα, αλλά και με άλλες χώρες. Αλλά οι σχέσεις αναπτύσσονται πολύ γρήγορα και με ρυθμούς, θα έλεγα, τους οποίους και εμείς θεωρούμε ότι ότι είναι αυτοί που πρέπει να είναι, αλλά οι οποίοι πρέπει να γίνουν ακόμα μεγαλύτεροι στο μέλλον. Όσον αφορά τις επενδύσεις, είπαμε ότι η βασική επένδυση υπήρξε η επένδυση στο λιμάνι του Πειραιά φυσικά, αλλά δεν περιορίζεται μόνο σε αυτό το τομέα. Οι βασικοί τομείς, αν θέλετε περιληπτικά, είναι φυσικά οι υποδομές. Έχουν συμπεριληφθεί και σε ένα πολύ στρατηγικό τριετές πλάνο σχέδιο δράσεως, το οποίο υπογράψαμε το 2017 το Μάιο. Έχουν λοιπόν συμπεριληφθεί οι τομείς των μεταφορών υποδομών, της ενέργειας και των τηλεπικοινωνιών, και στους τρεις αυτούς τομείς υπάρχουν κινέζικες εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα. Με αποτελέσματα πολύ καλά, θα έλεγα, και με πολύ μεγάλες προοπτικές. Φυσικά και άλλοι τομείς θα ακολουθήσουν, ο τομείς των logistics. Υπάρχει φυσικά πρόθεση να αναπτύξουμε τις σχέσεις στον τομέα των αγροτικών. Υπάρχει φυσικά ο τουρισμός, που είπαμε ότι αυξάνεται και εκεί οι τάσεις είναι αυξητικές, είναι σημαντικές. Δηλαδή είναι 35% κατά μέσο όρο το προηγούμενο χρόνο. Ίσως να πάμε και σε πάνω από 50% στο μέλλον. Θα βοηθήσει πολύ και βοηθάει πολύ απευθείας γραμμή αεροπορική με το Πεκίνο, την οποία κατορθώσαμε μετά από μεγάλες προσπάθειες το Σεπτέμβριο του 2017. Νομίζω ότι είναι στρατηγική σημασία στο να αποκτήσουμε και άλλες απευθείας αεροπορικές συνδέσεις. Και νομίζω ότι είμαστε στο σωστό δρόμο όσον αφορά αυτό. Θα βοηθήσει φοβερά η συμμετοχή μας στην στρατηγική πρωτοβουλία της Κίνας που λέγεται Belt and Road, μία ζώνη, ένας δρόμος. Η θέση της Ελλάδος σε αυτή την στρατηγική πρωτοβουλία, μαζί και με τις 70 και παραπάνω χώρες οι οποίες μετέχουν, είναι κομβική και φυσικά δεν αφορά μόνο το θαλάσσιο δρόμο της μετάξης, αλλά γενικότερα αποτελεί μία από τις μεγάλες πύλες, μία από τις κύριες μεγάλες πύλες της Κίνας, ίσως την κυριότερη στον ευρωπαϊκό χώρο. Φυσικά πολλά ακόμα παραμένει να γίνουν στους σιδηροδρόμους και διάφορα άλλα, αλλά αυτή τη στιγμή είναι πολύ, πολύ μεγάλη σημασία στο ότι είμαστε ουσιαστικά ένας κόμβος. Υπάρχουν άλλα πεδία πολύ ενδιαφέροντα, όπως είναι η καινοτομία, που είναι προτεραιότητα στην Ευρώπη, στην Ελλάδα και στην Κίνα. Ναι. Και οι υψηλές τεχνολογίες, όπου η Κίνα, όπως ξέρετε, είναι από τις εμβληματικές χώρες, θα έλεγα παραδειγματικές όσον αφορά την τέταρτη λεγόμενη βιομηχανική επανάσταση και τον παγκοσμιοποιημένο πλέον πλανήτη. Εκεί η συνεργασία μας αναπτύσσεται επίσης. Θα έλεγα ότι εκεί είναι ένα προνομιακό πεδίο, διότι δεδομένης της μοναδικής ίσως επίσης χαρακτηριστικής ιδιότητας της χώρας μας να έχει ένα πολύ ψηλό ποσοστό, όχι απλώς πτυχιούχων, αλλά κατόχων μεταπτυχιακών και διδακτορικών τίτλων εξειδικευμένων σε διάφορα αντικείμενα, οι οποίοι αποτελούν ένα πολύ καλό ανθρώπινο δυναμικό για οποιονδήποτε θέλει να επενδύσει σε τομείς υψηλής τεχνολογίας. Αυτό που θέλουμε είναι να δημιουργήσουμε τεχνολογικά πάρκα και κέντρα ερευνών και ανάπτυξη στην Ελλάδα. Τώρα, όσον αφορά μιλήσαμε για επενδύσεις, μιλήσαμε για να ακούσουμε και την πρέσβη της Κίνας. Ναι.
Γιατί Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι πάρα πολύ μεγάλος ο καμβάς, από ό,τι αντιλαμβανόμαστε, και μας έχετε δώσει και πάρα πολλές προοπτικές συνεργασιών, στις οποίες αναφερθήκατε, πέρα από την περιγραφή της υπάρχουσας κατάστασης, των σχέσεων ουσιαστικά των δύο χωρών. Εγώ έχω κρατήσει, μεταξύ άλλων, κυρία Τσιγιουέ, αναφερόμενη κυρίως και όχι μόνο στα χρόνια της κρίσης που αντιμετώπισε η χώρα μας, την φράση και το χαρακτηρισμό του Έλληνα πρέσβη ως ψήφο εμπιστοσύνης. Χαρακτήρισε τη θέση της Κίνας στην Ελλάδα. Θέλω να ακούσουμε από τη δική σας πλευρά και επίσημα για ποιο λόγο, αναρωτιέται κάποιος, και από πού προκύπτει ή από πού ενισχύεται, αν θέλετε, αυτό το ενδιαφέρον σε μια χώρα που αντιμετωπίζει τις δυσκολίες, τις οποίες δεν χρειάζεται εγώ αυτή τη στιγμή να περιγράψω. Πρώτα απ' όλα τις έχουμε ζήσει και νιώσει καλά όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά θα βάλω στο ερώτημά μου και τους καχύποπτους. Θα βάλω στο ερώτημά μου και όσους επέκριναν αυτή την εξέλιξη, για να μας δώσετε μια συνολική απάντηση. Well, yes. Well, first of all, let me say that I fully agree with what Ambassador Hogan has said, and he has made quite a complete picture of the bilateral relationship. Well, I think I agree that during the crisis of the Greek crisis, China has actually supported Greece, and also the Chinese companies have invested into this country. It is really, I think it's a vote of confidence. I actually remember that actually in 2010, when the Greece economy was just facing great difficulties, Chinese premier then at that time came to visit, and also he delivered a speech in your parliament, and saying that we must have confidence and work together to overcome the challenges. I think the reason for saying that or doing that, paying that visit, is that Greece has been a very friendly country for us, for China. Actually, we always remember that we enjoy diplomatic relations of about 47 years, and Greece was actually one of the first European countries that recognized and entered into diplomatic relations with us. Actually, 3 years before our official relations with the EU. So our official relations with the EU was in 1975. So we had our diplomatic relations in 1972. And I would say that our official or diplomatic relations has always been characterized by mutual respect and also a friendly cooperation. So even during our time of hardship or difficult times, I think Greek people have supported the Chinese people. Just to give an example, that even as early as 50s and 60s, when China's economy was very, very bad, the Greek ship owners actually carried the goods to China and from China. And also, when we had problems with our workers working in Libya and other places, and when there was a crisis that we had to bring these workers back home, the Greek people actually supported us by receiving them at a very short notice and providing these people with the best conditions. Just to give you an example, that during the crisis, when we tried to bring the workers from Libya to Crete, it was during the winter time. I think it was December. Actually, all the hotels in Crete were closed. But because these big ships of Chinese workers were coming and they had to make a stop in Crete, I heard that it was within 8 hours, 18 hotels opened, and also provided hot food and bed and everything for the workers. So for all these people, the workers or the business people who have had this kind of experience, always remember the friendship
the friendly sentiments of the Greek people toward the Chinese people. So I think, you know, we understood even at that time that the Greek people were undergoing some difficulties, and we had confidence in Greece, in the Greek people, and we have experienced many hardships. We know what it was like, and so we tried to help in every way we can. And I think today, the relationship has been going on very well, and I think it's been a very good example of a win-win cooperation. So I think, as you said, that there has been suspicions as to China and Greek relationship. I just wanted to say that because this is a relationship of a win-win situation, a win for all. It benefited not just the Chinese people, but the Greek economy and the society. Just to give you an example, when the ambassador talked about the Piraeus port, the Piraeus port has not only been making good business achievement, but it has created jobs for the local people. So I think at least about 10,000 indirect jobs are created, and also there have been other results out of this container ship development and other development, and there are other possibilities of further developing the port as a hub for the whole area and for the benefits of the economic benefits and social benefits of the whole country. So that's why when this kind of cooperation project is characterized by win-win, beneficial for both sides, good cooperation, I think it will be long-lasting. Ευχαριστούμε πολύ. Επειδή ο χρόνος τρέχει, ο κύριος Τρίγκας δεν έχει μιλήσει ακόμα και έρχομαι σε εσάς αμέσως τώρα. Θέλω να πω ότι πέρα από τα δικά σας ερωτήματα που περιμένουμε, τόσο διαδικτυακά, όποιος θέλει είτε από εδώ, είτε από το live streaming, όσοι μας παρακολουθείτε, snf.org, κάθετος questions. Περιμένουμε και από εσάς εδώ που είστε μαζί μας να τοποθετηθείτε. Γνωρίζω ότι υπάρχουν αρκετοί που είτε είναι φοιτητές, είτε έχουν περάσει ένα μέρος των σπουδών τους στην Κίνα, Έλληνες αντίστοιχα, ή Κινέζοι στην Ελλάδα αντίστοιχα. Οπότε θα ήθελα να σας ακούσουμε και να μοιραστείτε μαζί μας τη δική σας εμπειρία. Οπότε, αν είναι ήδη κάποιος έτοιμος να μιλήσει, να μας το πει, να μας το δείξει για την ακρίβεια, σηκώνοντας το χέρι, έτσι ώστε να φροντίσουμε, εδώ βλέπω ήδη δύο, να φέρουμε το μικρόφωνο, όσο κύριε Τρίγκα ακούμε εσάς εντωμεταξύ, για να δούμε και από τη δική σας πλευρά, έχοντας ακούσει πια όλα αυτά τα πεδία, που είναι άλλα τόσα βέβαια, και αρκετά τα ακούσαμε και επιγραμματικά, που εσείς θα εστιάζατε περισσότερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά, καλά, δημιουργικά και ελληνοκινεζικά. Είναι τιμή και προνόμιο να βρίσκομαι μαζί σας. Ευχαριστώ τον κύριο Πρέσβη για την πρόσκληση. Θα ξεκινήσω από την παιδεία. Και θα ήθελα να πω ότι η Τόνια Ιλουό είναι παράδειγμα για τη σημασία που έχει κάποιος να σπουδάζει σε μια άλλη χώρα. Ήρθε λοιπόν στην Ελλάδα πριν από 20 σχεδόν χρόνια, έμαθε την Ελλάδα, έμαθε τη γλώσσα, έμαθε τον πολιτισμό, εντρίβησε στην κοινωνία, στο αξιακό σύστημά μας, γύρισε στην Κίνα και αποτελεί, θα έλεγα τώρα, τον καταλήτη. Δηλαδή μεταφράζει τραγωδίες ελληνικές ή στην κινεζική και σχεδόν φέρει στις πλάτες της τα σημαντικότερα ελληνοκινεζικά πολιτικά εγχειρήματα τα τελευταία 10-15 χρόνια. Η παιδεία, λοιπόν, είναι έννοια ευρύτερη αυτή του πολιτισμού, διότι εμπεριέχει τον πολιτισμό. Όταν, λοιπόν, κάποιος σπουδάζει σε μια άλλη χώρα, εντρυφεί στις αξίες αυτής της χώρας και μπορεί να καταλάβει πράγματα που δεν μπορεί απλά να καταλάβει ένας τουρίστας, ο οποίος επιφανειακά επισκέπτεται ένα μουσείο και έχει μόνο 10 μέρες σε ένα ξενοκράτος. Έχοντας, λοιπόν, αυτή την ενσυναίσθηση της συμβολής του πολιτισμού, αλλά και τη συνειδητοποίηση ότι η Κίνα πλέον στον 21ο αιώνα αποτελεί μία από τις δύο υπερδυνάμεις, μία από τους δύο άξονες, τεχνολογικούς, πολιτικούς, πολιτιστικούς, στρατιωτικούς. Εδώ και τα τελευταία 4-5 χρόνια μια ομάδα Ελλήνων προσπάθησε να επεκτείνει αυτές τις σχέσεις, τις ανταλλαγές, τις φοιτητικές ανταλλαγές, τις εκπαιδευτικές ανταλλαγές του Πανεπιστημίου Τσίνχουα
που είναι πλέον το alma mater studiorum του Κινέζου Προέδρου και είναι το σύμβολο, θα έλεγα, πλέον εδώ της κινεζικής ελίτ, με την Ελλάδα. Και καταφέραμε μια σημαντική χορηγία από το Ίδρυμα Λασχαρίδη, του Πάνου του Λασχαρίδη, αλλά και την αρρωγή εδώ, την συνεχή αρρωγή του πρέσβη, μέσα στα τελευταία 4 χρόνια να έχουμε ιδρύσει μια έδρα επισκέπτη Έλληνα καθηγητή στο Τσίνχουα, αλλά και να στέλνουμε από το Πανεπιστήμιο Κινέζους φοιτητές στην Ελλάδα. Το θεωρώ αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Ποιος ο στόχος? Ο στόχος είναι η δημιουργία μιας δυναστείας Αντωνίνων. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό ξέρει πάρα πολύ καλά ο κ. καθηγητής. Μιας δηλαδή ελίτ εδώ φιλελληνικής, η οποία θα καταλαβαίνει την Ελλάδα, θα έχει άμεση σχέση με τον πολιτισμό μας, άμεση σχέση με τα ελληνικά σύμβολα και θα είναι αρρωγός στις προσπάθειες της χώρας στο μέλλον. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε εμείς πολύ και ελάτε πάνω σε αυτά τα οποία λέτε και ακούμε, να ακούσουμε όλοι μαζί έναν φοιτητή, όπου αν θέλετε να σηκωθείτε και όρθιος για να μπορεί να σας βλέπει και ο υπόλοιπος κόσμος, να μας πείτε το ονοματεπώνυμό σας. Από εκεί θα σας βλέπουμε. Ελάτε εδώ, ό,τι θέλετε. Ωραία, ελάτε εδώ. Να, θα σηκωθώ εγώ. Λοιπόν, όχι, παρακαλώ. Καθίστε εδώ. Όχι, παρακαλώ. Τόση ώρα μιλάμε για ευγένεια και συνεργασία, Λοιπόν, να ακούσουμε τη δική σας εμπειρία. Να μας πείτε καταρχάς πώς, πότε και γιατί βρεθήκατε στην Κίνα και τι αποκομίσατε. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Λευτέρης Χαρτερός. Είμαι φοιτητής στην ΑΣΟΕ στο τμήμα πληροφορικής και εγώ κατάφερα να βρεθώ στην Κίνα μέσω του εκπαιδευτικού προγράμματος της Huawei, το Seeds for the Future. Αυτό είναι ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα που ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα σε φοιτητές από όλη την Ελλάδα να επισκεφτούν την Κίνα και να γνωρίσουν και την κουλτούρα τους, αλλά και να πάρουν, ας πούμε, γνώσεις σε πεδία του ICT. Ουσιαστικά είναι τομείς πληροφορικής. Το ταξίδι μας ξεκίνησε από το Πεκίνο, όπου είχαμε τη δυνατότητα να δούμε το Σινικό τείχος, να δούμε την απαγορευμένη πόλη και συνέχεια ακολουθήσανε κάποια μαθήματα κινέζικων σε ένα κινέζικο πανεπιστήμιο στο Πεκίνο. Τα κινέζικα, να μην σας λέω ψέματα στην αρχή, ήταν κάπως περίεργα, γιατί τώρα φανταστείτε να βλέπεις αυτά τα γράμματα, τα οποία ουσιαστικά μας εξήγησαν κιόλας ότι προέρχονται από σύμβολα, γιατί οι Κινέζοι δεν έχουν ουσιαστικά αλφάβητο, από ό,τι μάθαμε. Έχουν ουσιαστικά, βλέπαν κάποιο σύμβολο, π.χ. τον ήλιο ή το άλογο, και ουσιαστικά το σχεδιάζανε. Οπότε οι λέξεις τους προέρχονται από σύμβολα. Και ήταν πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία να γνωρίσεις πώς ουσιαστικά μπορείς να γράψεις με τέτοια σύμβολα. Μάθαμε βασικές λέξεις όπως Ni Hao, Βοζιάο, αυτό το έχουμε μάθει κι εμείς. Κάτι άλλο να μας πείτε. Βολάιτσι Σίλα, που σημαίνει ότι είμαστε πάσω. Τα βασικά μάθαμε, εντάξει. Το πολύ ενδιαφέρον ήταν η καλλιγραφία, όπου είχαμε καθηγητή, ο οποίος ουσιαστικά καθόταν και μας ζωγράφιζε και μας έδινε και εμάς μετά τη δυνατότητα με τα πινέλα που έχουν οι Κινέζοι και ζωγραφίζουν να σχεδιάσουμε κι εμείς. Ήταν μια πολύ πρωτόγνωρη εμπειρία. Αυτό που μας φάνηκε λίγο περίεργο στην αρχή ήταν το φαγητό, γιατί όπως ξέρετε το κινέζικο, το ελληνικό δεν έχει καμία σχέση με το κινέζικο. Δηλαδή δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ. Ήταν και κάπως περίεργο το τραπέζι, γιατί έχουν ουσιαστικά στρογγυλά τραπέζια γυάλινα, όπου τοποθετούν πάνω τα φαγητά και ουσιαστικά το γυρνάς για να πάρεις αυτό που θες να φας. Δεν φάγαμε και πολύ, να μην λέμε ψέματα, αλλά ήταν ωραία. Στη συνέχεια το ταξίδι μας πήγε στη Σένζεν. Στο Πεκίνο ήταν ουσιαστικά το πολιτισμικό μέρος του ταξιδιού και συνέχεια πήγαμε να γνωρίσουμε ουσιαστικά και το τεχνολογικό μέρος και το πιο corporate μέρος ουσιαστικά της Κίνας μέσω της Huawei, όπου παρακολουθήσαμε κάποια μαθήματα τεχνολογίας ICT στα κεντρικά της εταιρείας και στο τέλος είχαμε τη δυνατότητα να εξεταστούμε πάνω σε αυτά για να δούμε ουσιαστικά πώς θα πήγαμε. Άλλους Έλληνες συναντήσατε? Όχι απαραίτητα στο πρόγραμμα, γενικά. Συναντήσαμε τον Ατασέ στην Κίνα, όπου είχαμε και τη δυνατότητα να φάμε μαζί του, στο Πεκίνο βέβαια, στα κεντρικά εκεί πέρα της Huawei. Αλλά, Έλληνες στον δρόμο, κάπου, όχι, στην αλλά, καθημερινότητα, έστω αυτών των 2 εβδομάδων? Όχι, αυτό όμως που με εντυπωσίασε ήταν ότι όπως περπατάγαμε στην απαγορευμένη πόλη, ξαφνικά κοιτάζω, οι Κινέζοι είναι λίγο κοντινά, οπότε όπως περπατάμε ξαφνικά νιώθω κάποιον να μου τραβάει έτσι λίγο την μπλούζα, να με κοιτάει στα μάτια και να μου λέει «Πίκτσα!». Οπότε
Στην αρχή νόμιζα ότι θέλω να τους βγάλω εγώ φωτογραφία, αλλά τελικά πόζαραν δίπλα μου και απλά θέλω να βγάλουν φωτογραφία μαζί μου. Γιατί από ό,τι μας εξήγησε μετά και ο συνοδός μας, αυτοί είναι κάποιοι Κινέζοι που έρχονται από επαρχίες και δεν συναντούν πολλοί Ευρωπαίους. Οπότε τους είναι πρωτόγνωρη εμπειρία να βλέπουν Ευρωπαίους. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Σας ακούμε. Τώρα να σας δώσουμε το μικρόφωνο. Ονομάζομαι Γεραρής Δημήτρης και έχω επισκεφθεί το Πεκίνο και την Κίνα 62 φορές με Έλληνες αξιδιώτες. Μπορεί κάποιοι να ήταν μαζί μου. Πιθανόν να υπάρχει κάποιος. Με μεγάλη χαρά το 2006, σαν μηχανικός κινητήρων αεροπλάνων, που αυτή είναι η πρώτη μου και βασική ειδικότητα, βοήθησα πάρα πολύ να ξεκινήσει τα ταξίδια της Air China με κατευθείαν πτήσεις. Βοήθησα, δεν έγιναν. Όμως, ξανά άκουσα σήμερα να λέτε ότι θα γίνουν οι κατευθείαν πτήσεις. Έχω όμως το σχέδιο εδώ που τότε, μαζί με τον πρόεδρο της τότε κυβερνήσεως, είχαμε πάει στο Πεκίνο μαζί και σαν γκρουπ βέβαια, και έβλεπα εδώ ότι από Αθήνα με Πεκίνο κατευθείαν είναι μόνο 9 ώρες πτήση. Τώρα πώς το βλέπετε, θα γίνουν 9 ώρες που λένε, ή θα το κάνουν πάλι μέσω Ρώμης ή ξέρω εγώ, μέσω Σιγκαπούρης, μέσω Μπαγκόγκ? Και εμένα που έχω κάνει 272 γκρουπ σε όλο τον κόσμο και ταξιδεύω, οι ώρες στο αεροπλάνο είναι πολύ σημαντικές. Και χάρηκα πάρα πολύ που άκουσα αυτό. Το Σας δεύτερο που με πολύ. ενδιαφέρει είναι... παρακαλώ πολύ, με συγχωρείτε για τη διακοπή. Να δούμε αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το μηχάνημα μετάφρασης. Ευχαριστώ. Ναι, παρακαλώ. Ήθελα να ευχαριστήσω για αυτό που άκουσα, ότι θα υπάρχουν πτήσεις κατευθείαν και θα μας κάνουν πιο χαλαρές τις ταλαιπωρίες των αεροπορικών πτήσεων μετά από 5.000 ώρες πτήσης. Το δεύτερο που έχω να προτείνω είναι το εξής. Είμαι σε 2 χοροδίες. Μία είναι η musical από το Μέγαρο Μουσικής και θέλουμε να επισκεφθούμε την Κίνα με συνεργασία Κινέζων. Αυτό τώρα φυσικά πάει προς την πρέσβυρα που δεν το άκουσε. Πώς μπορείτε να το μεταφράσετε? Θα έχετε και τη δυνατότητα στη συνέχεια να συνομιλήσετε. Ναι, για να μπορέσουμε να ακούσουμε και άλλες τοποθετήσεις. Ένα λεπτάκι. Το δεύτερο παρακαλώ είναι... πολύ, μόνο λίγο σύντομα. Θέλουμε παράκληση γιατί περιμένουν και άλλοι για να Στη χοροδία της λυρικής σκηνής έχουμε τη διαπολιτισμική χοροδία από 12 χώρες και λίγους Έλληνες. Δεν έχουμε κανέναν Κινέζο. Παρακαλώ, στείλτε μας Κινέζους να συντραγουδήσουμε. Δωρεάν, καμία χρέωση, κανένα στοιχείο. Παρακαλώ, στείλτε μας Κινέζους να συντραγουδήσουμε στη διαπολιτισμική χοροδία της λυρικής σκηνής, σε αυτό το χώρο, στη μεγάλη αίθουσα που κάνουμε δοκιμές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Καλησπέρα σε όλους σας. Ονομάζομαι Αναστασία Καραμούζη. Είμαι φίλη της Τόνιας. Είμαι ακριβώς το αντίθετο με την Τόνια. Μεγάλωσα στην Κίνα. Πήγα δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, πανεπιστήμιο, όλα αυτά στο Πεκίνο. Οι γονείς μου ήταν καλεσμένοι ως πρώτοι Έλληνες δεκαετία του 60 και ξεκινήσανε την έδρα ελληνικής γλώσσας στο τότε πανεπιστήμιο εκεί. Οπότε η πρώτη φουρνιά των Κινέζων που ουσιαστικά ξεκίνησαν με τα ελληνικά και θέσαν το λιθαράκι για όλο αυτό που γίνεται σήμερα, ξεκίνησα από εκείνους και νιώθω πάρα πολύ περήφανη γι' αυτό κάθε φορά που ακούω όλες αυτές τις συζητήσεις. Τελείωσα το Πανεπιστήμιο στο Πεκίνο, είμαι ιατρός, έχω έρθει στην Ελλάδα πια πάρα πολλά χρόνια και θεωρώ ότι όλη αυτή η κατάσταση που δημιουργείται και η σχέση των Ελλήνων με τους Κινέζους, που πάντα έχει παράδοση, έχει πάρα πολύ μέλλον. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε εμείς. Ευχαριστούμε πολύ.
Αν υπάρχει κάποιο άλλο ερώτημα ή τοποθέτηση, εδώ στην κυρία παρακαλώ πολύ, και να βάλω στο τραπέζι εντωμεταξύ προς όλους τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και αυτό διότι είναι προφανής και ανεκτήμητη η αξία παγκοσμίως, πόσο δε μάλλον για τους Έλληνες. Παρατηρείται όμως ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον από την πλευρά της Κίνας σε ό,τι αφορά στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Θα ήθελα λοιπόν, από όποιον θέλει, από όλους σας, είναι προς όλους, το ερώτημα να σας ακούσουμε. Παρακαλώ. Εκείνο το οποίο με εντυπωσίασε περισσότερο στους Ολυμπιακούς Αγώνες και στην Αθήνα, αλλά και στη συνέχεια στο Πεκίνο, είναι το γεγονός ότι στις τελετές έναρξης δόθηκε η ευκαιρία σε δύο πολιτισμούς, οι οποίοι έχουν μια πάρα πολύ μακρά παράδοση, ακριβώς να προβάλλουν αυτό το στοιχείο, δηλαδή το στοιχείο της ιστορίας. Δεν ήταν απλώς, όπως γίνεται συνήθως, μία γιορτή, ένα πανηγύρι, αλλά ήταν ένα πανηγύρι το οποίο οδηγούσε μπροστά στα μάτια των θεατών σε όλη την Ιφίλιο μία πορεία πολιτιστική χιλιετιών, και αυτό είναι κάτι το οποίο πάλι ενώνει τις δύο χώρες, αλλά και δημιουργεί μια πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Αναφέρομαι τώρα σαν κάτοικος, αν και μόνο ελληνικό διαβατήριο έχω, κάτοικος των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό είναι κάτι εντελώς διαφορετικό σε μια χώρα η οποία δεν έχει αυτή την παράδοση των χιλιετιών, αλλά έχει μια παράδοση 200 κάτι ετών σε ό,τι αφορά τον πολιτισμό, την παιδεία και την πολιτική, με όλα τα προβλήματα τα οποία αυτό μπορεί να συνεπάγεται ενίοτε. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Yes, I just wanted to say that, of course, in 2008 we had a very successful Olympic Games in Beijing, but probably many of you do not realize that actually part of the success came from you. We learned a lot from you, and actually during all those preparations we worked with many of the Greek people, and actually when you organized the 2004 Olympics, we sent Beijing, the preparatory committee, sent several officials to work with you and to see how you organize the games and to gain a lot of experience. So we have learned very much from you and cooperated very closely together to make a successful Olympic game in 2008. And just wanted to say also that actually we have successfully applied for the Winter Olympic Games in 2022, which will be held in Beijing and in the Greater Beijing area. And so we already, actually, I believe that a few of the Olympic experts are already working with China, and I believe that when it's close to 2022, that there will be more cooperation, more training, or kind of working together on both sides. Because this will be the first time for China to organize Winter Games. And China, I believe, that will be the very first country that has organized both the summer and the winter games by 2022. So we are looking forward to organizing more events in the sport sector so that young people and our athletes can work together. I think this is also very beneficial for our relationship. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ακούμε. Λέγομαι Αφροδίτη Μπλέτα, είμαι η πρόεδρος του Ελληνοκινεζικού Επιμελητηρίου Επιχειρηματικότητας. Ασχολούμαι με την Κίνα γύρω στα 30 χρόνια τώρα, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι και τα ταξίδια είναι πολλά. Ήθελα καταρχάς να συγχαρώ και το Ίδρυμα Νιάρχος, αλλά και όλους τους συμμετέχοντες για αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία, μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα συζήτηση και να ευχηθώ καλή χρονιά του χείρου. Από εκεί και μετά να συμπληρώσω πολύ επιγραμματικά σε ό,τι αφορά τις ομοιότητες ανάμεσα στις δύο κοινωνίες. Η ελληνική πρωτοχρονιά, πριν οριστεί διοικητικά στην 1η Ιανουαρίου, γιορταζόταν, όπως ξέρουμε, στην περίοδο γύρω από την Άνοιξη. Και αυτό με αναπέμπει, εμένα τουλάχιστον, με αναπέμπει στο αντίστοιχο φεστιβάλ της Άνοιξης που γιορτάζουν οι Κινέζοι. Και στη διάρκεια αυτών των εορτασμών στολιζόταν η ερησιόνη
που ήταν ένας κλάδος αγριελιάς με λευκές και κόκκινες κλωστές. Άρα, κύριε καθηγητά, βρίσκουμε το κόκκινο χρώμα. Και βεβαίως με όλους τους καρπούς που ήταν διαθέσιμοι εκείνη την περίοδο, για να έρθει να καλυφθεί αυτό που λέει prosperity, δηλαδή πλούτος και ευμάρεια. Επίσης, το ρόδι το οποίο σπάμε την πρωτοχρονιά παραδοσιακά έχει κόκκινους καρπούς και ξαναβρίσκουμε το κόκκινο χρώμα. Τώρα, να έρθω στο θέμα της γαστρονομίας, που είναι ένας πολιτισμικός παράγοντας και που, αντίθετα με την άποψη του φίλου μας που μίλησε προηγουμένως, θεωρώ ότι υπάρχουν αρκετές ομοιότητες. Είμαστε ο μόνος ευρωπαϊκός λαός που τρώει πολλά φαγητά σε μικρά πιάτα στη μέση, από όπου όλοι παίρνουν και σερβίρονται. Αυτό είναι κάτι που το συναντάμε στην κινέζικη κουλτούρα, όπως επίσης είμαστε από τους ευρωπαϊκούς λαούς εκείνος που έχει την πιο απλοποιημένη κουζίνα, χωρίς πολλές κρέμες, βούτυρα κλπ. Και είναι κάτι που επίσης μας παραπέμπει σε αρκετά πιάτα της κινέζικης κουζίνας. Και επειδή μιλήσατε για τους Ολυμπιακούς, θα πω ένα ανέκδοτο και τελειώνω με αυτό. Στην περίοδο της προεργασίας των Ολυμπιακών του 2004, όπως είπε η κυρία η πρέσβυρα, ερχόντουσαν πάρα πολλές αποστολές από την Ολυμπιακή ομάδα της Κίνας για να μελετήσουν και να πάρουν τεχνογνωσία από εμάς. Σε μία από αυτές τις αποστολές, ένα βράδυ πήγαμε στο εστιατόριο για να φάμε. Μπαίνοντας μέσα, λοιπόν, ο πρόεδρος της Ολυμπιακής Επιτροπής του Πεκίνου, που ήταν επικεφαλής, γυρνάει και μου λέει: πριν καθίσουμε, μας φέρατε σε ένα πολύ καλό εστιατόριο. Λέω: πράγματι, αλλά δεν μπήκαμε, δεν έχουμε καν κάτι στο τραπέζι, πώς το καταλάβατε? Μου λέει: ο κόσμος που είναι μέσα μιλάει πολύ και δυνατά, που σημαίνει ότι είναι χαρούμενος. Στην Κίνα, όταν τρώμε και είμαστε ευχαριστημένοι, μιλάμε πολύ και δυνατά. Είναι άλλο ένα στοιχείο που μας ενώνει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ναι, παρακαλώ. Να πω μόνο εγώ ότι το νιώσαμε όλοι, ταυτιστήκαμε όλοι με αυτό το παράδειγμα. Ναι, ελάτε. Καταρχήν θα ήθελα να πω πόσο χαίρομαι που ακούγονται και εκείνοι που ήταν προτεργάτες σε αυτές τις σχέσεις ανάμεσα στην Ελλάδα και την Κίνα από δεκαετίες. Όχι τα τελευταία χρόνια, όταν οι συνθήκες ήταν πάρα πολύ δυσκολότερες. Και είναι πραγματικά σημαντικό να τους θυμόμαστε και να τους εκφράσουμε και την ευγνωμοσύνη για αυτά τα οποία έκαναν. Και άλλοι οι οποίοι, επί πολλά χρόνια, παραδείγματος χάρη, ο καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, Μιχάλης Κορδώσης, προωθεί τις σχέσεις των βυζαντινών σπουδών ανάμεσα στην Κίνα και την Ελλάδα. Επειδή αναφερθήκατε στην Ιρησιόνη και στο Ρόδι, η Ιρησιόνη όντως είναι μια γιορτή της Άνοιξης, δεν είναι όμως γιορτή πρωτοχρονιάς. Στην αρχαία Ελλάδα η πρωτοχρονιά, η πρώτη μέρα του έτους, συνήθως πέφτει είτε τέλη Σεπτεμβρίου, είτε στα τέλη του καλοκαιριού. Δεν είναι δηλαδή την Άνοιξη. Όσο δε το ρόδι, πάλι δεν υπάρχει αντίβαση σε αυτό το οποίο είπα, διότι το ρόδι και το κόκκινο χρώμα, αλλά και το ζουμί το οποίο βγαίνει από εκεί, σχετίζεται με το αίμα. Με το αίμα των εμμήνων της γυναίκας. Γι' αυτό το λόγο έχει και αυτούς τους συμβολισμούς. Αλλά αυτός από την πλευρά του αρχαίου ιστορικού. Αλλά νομίζω το σημαντικότερο είναι αυτό, ότι οι ελληνοκινεζικές σχέσεις έχουν μια μακρά παράδοση και μάλιστα μια παράδοση η οποία δημιουργήθηκε κάτω από πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες και σήμερα πολύ πιο εύκολα μπορεί κανένας και να ταξιδεύει αλλά και να τις προωθεί. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να ζητήσω, γιατί οι μεν ξημέρωσαν, οι δε θα ξημερωθούν σε λίγο στον Πεκίνο. Λοιπόν, θέλω, κύριε Κράλη, μια τελευταία τοποθέτηση από εσάς για να σας καλημερίσουμε και να σας ευχαριστήσουμε για τη σημερινή συμμετοχή σας. Και εγώ πάλι να σας ευχαριστήσω. Ίσως θα ήθελα να κλείσω με τον τομέα του πολιτισμού, επειδή έτσι κι αλλιώς άπτεται της παιδείας. Μιλάμε πολύ για αρχαία Ελλάδα, για Βυζάντιο, για τα βαριά χαρτιά, ίσως, άμα θέλετε, στον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζει κάποιος την Ελλάδα και τη σχέση με την Κίνα. Έχει ενδιαφέρον να δούμε την αντίστροφη μεριά πώς μια δυναμική Κίνα με εμπιστοσύνη στον εαυτό της επηρεάζει συνολικά τον κόσμο και όχι μόνο στο οικονομικό επίπεδο για το οποίο μιλήσανε οι συμμετέχοντες στη συζήτηση. Πριν από ένα περίπου χρόνο ήμουν σε επαφή με μια ομάδα νέων γραφιστών, σχεδιαστών που δουλεύουν σε αυτό που θα λέμε graphic novel, μια μορφή comics,
βασισμένο στην ιστορία του Διγενή Ακρίτα. Οπότε μια σαφώς βυζαντινή ιστορία. Και τι τεχνοτροπία επέλεξαν προκειμένου να εκφράσουν το έργο τους. Επέλεξαν την τεχνοτροπία των σύγχρονων κινεζικών graphic novels και cartoons. Σκεφτείτε λιγάκι τη σημασία αυτής της κίνησης. Μεγαλώσαμε ίσως πολύ μέσα στην αίθουσά σας με το αμερικάνικο Mickey Mouse, το γαλλικό Asterix. Είμαστε στην στιγμή που η Κίνα με την παρουσία της και με τα μοντέλα πολιτισμού στο επίπεδο του pop culture, αν θέλετε, της pop κουλτούρας, μπορεί να επηρεάσει μια ομάδα νέων Ελλήνων που σκέφτονται πώς να εκφράσουν τον πολιτισμό τους. Και αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο το οποίο μας λέει πως υπάρχει πολύ μέλλον στη συζήτηση και στο διάλογο με την Κίνα, γιατί η Κίνα είναι σαφέστατα πλέον παρούσα διεθνώς. Και από τη μεριά μας στο Κέντρο Ελληνικών Σπουδών σίγουρα θα δουλέψουμε για την επέκταση των επαφών και για την προώθηση του ελληνικού πολιτισμού, αλλά και τις ευκαιρίες που έχουμε να μάθουμε μέσα από την περαιτέρω μελέτη του κινέζικου πολιτισμού. Αυτά από μένα και σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα, καλή χρονιά και καλημέρα. Σας ευχόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Κράλη. Ένα πάρα πολύ σύντομο κλείσιμο και από εσάς, κύριε Λιτζουάν, και αν θα μπορούσε αυτό να είναι στο στόχο του έργου και όλης της δραστηριότητας του Ινστιτούτου Κομφούγιο στην Αθήνα. Ποιο είναι? I know some of you do not know the existence of Athens Business Confucius Institute and do not even know the existence of Confucius Institute in the world. Well, actually, Confucius Institute, the first Confucius Institute was founded in 2004 in South Korea. And then later we founded more and more. Now, currently, globally, we have 548 Confucius Institutes. Now, in Athens, we have only one. But what is, the good news is that we will have another one in Thessaloniki, co-founded by Shanghai University of International Studies and Aristoteles University. Now, the function of CI, we call it the CI, Confucius Institute, is are two functions. The first function is, I'm sorry, this earphone, okay. The first function is to teach Chinese to the local people. And the second function is to transmit some Chinese culture, to give opportunity to the local people to know about Chinese culture. These two functions, co-work, and they have been working smoothly all over the world. Now, currently, in our Athens Business Confucius Institute, averagely, every year, we enroll 130 students of different ages. Actually, the eldest is 78 years old, and we have a children's class, 6 years old, 7 years old. We are located at Evilbidon, Ecosia, near the Athens court. Now we can enroll students only from Athens. Students who are interested in learning Chinese, say, in Kridis, in Saloniki, in Volos, in other places, they don't have any chance to learn Chinese. So this is something bad. Now, in terms of the development of BCI here, we have a kind of a class which is going to be held, which is called the MOOC. That is, we teach online. We establish an online system of teaching. This is supported by Confucius
institute headquarters in Beijing. And now in Greece, it is, I can say it is underway, but actually in some countries, it has already been founded. The system has been founded. Do I have more time? Okay. No more. Έχουμε ήδη ξεπεράσει το χρόνο μας και πρέπει να συνεχιστούν και τα καλλιτεχνικά δρόμενα, γιατί εδώ πέρα έχει γίνει πολλή δουλειά, όχι μόνο για τη συζήτηση και αυτή τη συνάντηση, αλλά και για όλους τους καλλιτέχνες που είναι εδώ μαζί μας και μας έδωσαν μια πρώτη γεύση στην αρχή. Πολύ σύντομη ερώτηση προς εσάς, κυρία Πρέσβη. Στις περισσότερες, σε αρκετά μεγάλες τουλάχιστον μητροπόλεις ανά τον κόσμο, η Chinatown έχει μια πολύ δυναμική παρουσία. Στην Ελλάδα, τι βλέπετε, θα αναπτυχθεί κάτι αντίστοιχο, αναπτύσσεται κάτι αντίστοιχο, υπάρχει εικόνα πόσοι είναι οι Κινέζοι που μόνιμα ζουν στη χώρα μας? Well, I see there is a Chinese community here. I believe that it is growing, and I think there are roughly over 10,000, a little more than 10,000. Well, I think they have assimilated very well in this country. Most of them already speak Greek language, even though that is a very difficult language. And all of their children go to the local school, and they speak perfect Greek language. And I think they are actually really contributing to the Greek society and having a lot of friends, local friends, and they're very much part of the local society. And just to give you an example, that last year when there was this serious fire, they actually, was one of the first groups that responded to help, and they donated money to give to the disaster-stricken areas. And so they are, I believe that I visited some of them, and there is almost like a little Chinatown here in the center, city center. I think they are doing very well, they're assimilating there very well, and they are also learning and adapting to the Greek way, which I think is also very good. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Πρέσβη, κύριε Ροκανά, τι ώρα έχει πάει εκεί? Τι ώρα έχει πάει εδώ, βέβαια, θα ήταν το σωστό ερώτημα για να κάνω την πρόσθεση. Ναι. Ωραία. Συγχωρέστε μας γι' αυτό, αλλά η συζήτηση είχε ενδιαφέρον. Ασφαλώς. Ένα τελευταίο δικό σας σχόλιο για να κλείσουμε με εσάς, σύντομο. Ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία και πάλι και συγχαρητήρια στο Ίδρυμα Νιάρχος. Εγώ θα πω δύο πράγματα σχετικά με τη γενικότερη πορεία της Κίνας, από τα οποία μπορούμε να μάθουμε πολλά. Θεωρώ ότι η Κίνα είναι στην ιστορία ένα μοναδικό παράδειγμα χώρας, ειδικά μετά το 1949, η οποία παρουσίασε τέτοια ηλικιώδη, εκρηκτική ανάπτυξη σε όλους τους τομείς και η οποία βασίστηκε κατά κύριο λόγο κομφουκιανικά, βέβαια απολύτως, στην εκπαίδευση. Νομίζω ότι τώρα βρισκόμαστε σε μια νέα εποχή, την ονόμασα τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, άλλοι τη λένε ψηφιακή εποχή, η ψηφιακή επανάσταση. Είμαστε σε μια νέα εποχή, σε αχαρτογράφητα νερά. Η Κίνα παίζει ένα πρωταγωνιστικό ρόλο, είναι μια δύναμη του μέλλοντος. Είναι μια δύναμη ανοιχτή προς το μέλλον. Νομίζω δύο πολιτισμοί, όπως ο δικός μας και όπως ο κινέζικος, οι οποίοι διαλέγονται στην ιστορία, είναι απολύτως αναγκαίο πια να ξανασυνδέσουμε αυτό το νήμα. Είμαστε δύο πολιτισμοί, ας πούμε, δίδυμοι θα έλεγα, ο ένας στην Ανατολή και ο άλλος στη Δύση. Και νομίζω ότι με πρωταγωνιστές τους νέους πρέπει να αρχίσουμε να ξαναπιάσουμε το νήμα της ιστορίας και να ξαναρχίσουμε ένα διάλογο μεταξύ μας, ο οποίος να βοηθήσει γενικότερα, νομίζω ότι θα βοηθήσει γενικότερα και εμάς, αλλά και τον πλανήτη. Νομίζω ότι η Κίνα είναι ίσως ένα από τα σπουδαιότερα πειράματα, ίσως μαζί με την Ευρωπαϊκή Ένωση, ένα από τα σπουδαιότερα πειράματα που έχουν γίνει στην ιστορία. Εξελίσσεται. Πώς θα μάθουμε από αυτό, πώς θα αποφεληθούμε, πώς οι νέοι μας θα αποφεληθούν από αυτό. Εγώ ενθαρρύνω όλους τους νέους να έρχονται εδώ και να μαθαίνουν περισσότερα για αυτή τη χώρα, η οποία είναι μια χώρα των θαυμάτων, μια χώρα τρομερά πολυειδής και πολυσχηδής, τεράστια ήπειρος, όχι χώρα.
μια χώρα η οποία νομίζω κρύβει πολλά μυστικά για το μέλλον. Το να τη μάθουμε καλύτερα είναι μεγάλη επιταγή, νομίζω, και θα έχουμε να κερδίσουμε πολλά. Εγώ με αυτό θα ήθελα να καταλήξω, πάλι με ένα πολύ κομφουκιανικό αλλά και πολύ ελληνικό συμπέρασμα, ότι οφείλουμε να μάθουμε καλύτερα ο ένας τον άλλον και οφείλουμε επομένως για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε καλύτερα το μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαίρω το Ίδρυμα Νιάρχος για ακόμα μια φορά. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλους, ευχαριστούμε όλες όσοι συμμετείχατε σε αυτή τη συζήτηση από την Ελλάδα, από την Κίνα, από εδώ την Αθήνα, από εκεί το Πεκίνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ από τον Καναδά. Σας αποχαιρετούμε όλους. Εδώ, αλλά και εκεί, για όσους μας παρακολουθείτε, εννοώ διαδικτυακά, μέσω του live streaming, συνεχίζεται η σημερινή μας συνάντηση με πλούσια καλλιτεχνικά, ξαναλέω, δρόμενα, βασισμένα στην παράδοση της Κίνας και συνδυάζοντας έτσι ένα πολύ ενδιαφέρον μείγμα διάφορων τεχνών και τεχνικών, όπως θα δείτε και αμέσως τώρα. Θα έχετε τη δυνατότητα, όσοι ενδιαφέρεστε, να έχετε συμμετοχή και σε λίγο. Θα δείτε σε τι. Να πω μόνο καλή χρονιά να έχουμε. Μιλάμε εδώ πέρα για πρωτοχρονιά. Είπαμε, ο πρώτος μήνας για εμάς δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί, άρα είμαστε και εμείς ακόμα στις ευχές. Ευχή μου να τις κάνουμε πράξεις για όλους μας. Ραντεβού επόμενο, 15 Φεβρουαρίου. Θα ανοίξουμε το θέμα της δημοσιογραφίας, όχι τόσο ευχάριστο, ομολογουμένως, με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ωστόσο, το είχαμε ανοίξει και πέρυσι, ένα χρόνο πριν και ένα χρόνο μετά λοιπόν, συζητώντας και παραδεχόμενοι προφανώς πια, νομίζω και οι τελευταίοι, ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα, ότι υπάρχει κρίση, δεν είναι μόνο στη χώρα μας, είναι διεθνής, δεν είναι μόνο της Δύσης, αλλά είναι παγκόσμια. Να δούμε πια, πέρα από τα προβλήματα και πέρα από αυτό τον κύκλο αναγνώρισης και αναζήτησης των προβλημάτων, που μας βρίσκει πια η επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα έχει ήδη ξημερώσει, να δούμε λοιπόν πού επανατοποθετούμαστε. Έχουμε και ωραία πράγματα ενδιαφέροντα να ανακοινώσουμε, αλλά και να ακούσουμε. Ανοίγουμε τη συζήτησή μας, διεθνώς πια, με προσκεκλημένους που θα έχουμε φυσικά από τη γειτονιά μας στην Ευρώπη, από την γειτονιά μας, την κοντινή γειτονιά μας στα Βαλκάνια, από την Αμερική. Οπότε καθόμαστε όλοι μαζί σε ένα τραπέζι, σχηματικά, και ανοίγουμε αυτή τη συζήτηση. Μείνετε συντονισμένοι με το site μας, με το site του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, snf.org. Σε πολύ λίγες ημέρες, μέσα στην εβδομάδα, θα ανακοινωθούν τόσο το σημείο όσο και η ώρα ή οι ώρες. Μπορεί να είναι και πολλές αυτή τη φορά οι ώρες. Είπαμε, είναι πάρα πολύ μεγάλο αυτό το θέμα. Το Μάρτιο συζητάμε και ακούμε κυρίως ιστορίες αλλά και μελωδίες που γεννιούνται από το ρεμπέτικο, πάρα πολύ ευχάριστες σήμερα, αλλά ένα είδος μουσικής που άργησε να απενοχοποιηθεί. Οπότε θα δούμε κοινωνιολογικά, θα δούμε ιστορικά, θα δούμε πολιτισμικά όλα τα κύματα που πέρασε, τι ακριβώς έφερε και μετέφερε και βεβαίως πώς επηρέασε διεθνώς το χώρο της μουσικής. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.
谢谢，小生那一曲不信道，一众人却在这里。今夕何夕见此两人？谢谢，你看美柳迎春，你既因同世事，何不所事一首一上此留之乎？那是素昧平生，因何大此？在一片倾心爱衣裳，你。
到那大儿讲话去。哪里去？我。